Ευχαριστούμε. Έχω σήμερα τη μεγάλη χαρά και τιμή θα έλεγα να είναι μαζί μας ο Γιώργος Αμαξίδης. Ο Γιώργος είναι ένας πολύ σεμνός, εξαιρετικός επιστήμονας, ο οποίος για πάρα πολλά χρόνια έχει συνδυάσει την επιστήμη του, εργάζεται στο ΕΛΚΕΘΕ και με τον ακτιβισμό, με την οικολογία. Θα πω μια πάρα πολύ τιμητική φράση που έχει πει ο πρόεδρος των Ελλήνων αλλιέων λιμνοθαλασσών. Οι λιμνοθάλασσες είναι από τα πιο ευαίσθητα υδατικά οικοσυστήματα στη χώρα μας. Είχε πει ότι όσο ήταν ο Γιώργος στο Υπουργείο, το Υπουργείο είχε γίνει σπίτι μας. Αυτή η φράση είναι πολύ μεγάλη τιμή για οποιοδήποτε υπηρετεί στη δημόσια διοίκηση και θεωρώ μακάρι όλοι όσοι εργάζονται στη δημόσια διοίκηση να κάνουν τις παραγωγικές τάξεις να νιώθουν στο Υπουργείο σαν στο σπίτι τους. Χάρη στο Γιώργο έχουμε ένα πάρα πολύ καλό θεσμικό πλαίσιο για τις λιμνοθάλασσες. Χάρη στο Γιώργο έχουμε την αναθεώρηση, να μας τα πει περισσότερο, των σχεδίων υδάτων, των σχεδίων διαχείρισης λεκανών απορροής. Τα νερά μας είναι η ζωή μας. Νερά σημαίνει ότι έχουμε τρόφιμα. Χωρίς τα νερά και χωρίς το δημόσιο χαρακτήρα που τον πάλι δώσαμε πολύ σκληρή μάχη στο τρίτο μνημόνιο να μην ιδιωτικοποιηθεί το νερό, αυτό θα σήμαινε πιθανότατα μια τιμολόγηση απαγορευτική για τους Έλληνες αγρότες, μια καταστροφική. Το πετύχαμε, αλλά δεν είναι μόνο η ποσότητα και το κόστος. Το νερό δεν είναι για πέταμα. Ξέρουμε από πολλά χρόνια ότι έχουμε πολύ κακή διαχείριση νερού στην Ελλάδα. Έχουμε πλέον περιοχές όπου αντλούμε νερό από 400 και 500 μέτρα βάθος, δηλαδή περιοχές που το κόστος μόνο το ηλεκτρικό για να τραβάς από τόσο βαθιά νερό είναι πάρα πολύ μεγάλο, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει κίνδυνος να μπει μέσα η θάλασσα, θα μας τα πει ο Γιώργος. Αλλά έχουμε και τις πλημμύρες που πνιγήκαμε πρόσφατα στη Θεσσαλία. Είναι φυσικό φαινόμενο, είναι κλιματική κρίση ή κάτι μπορούσαμε να έχουμε κάνει? Όλα αυτά και άλλα πολλά που έχει να κάνει και με την ποιότητα του νερού, με τη ρύπανση του νερού, με τους κινδύνους της υγείας μας από τη ρύπανση, θα μας τα αναπτύξει σήμερα ο φίλος μας ο Γιώργος. Νομίζω ότι επειδή η γνώση είναι δύναμη, αυτά που θα μοιραστεί ο Γιώργος σήμερα μαζί μας είναι κεφάλαιο για όλους μας, για να είμαστε ενεργοί πολίτες και να ξέρουμε τι μπορούμε να κάνουμε για να προστατευτούμε. Γιατί η κλιματική κρίση είναι εδώ και είναι πάρα πολύ επικίνδυνη. Γιώργο, ο λόγος σε σένα, εξήγησέ μας τι είναι αυτό το όπι εκεί πέρα. Τεράστιο θέμα τα νερά στη χώρα μας. Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω αυτή την πρωτοβουλία για τα webinars αυτά, που είναι ευκαιρία για όλους όσους ασχολούνται και με την πολιτική και με την οικολογία, αλλά και απλοί άνθρωποι να μαθαίνουν πώς γίνονται τα πράγματα, και χαίρομαι που είμαι προσκεκλημένος. Για τους λιμνοθαλασσάδες, Γιάννη, να πω ότι μπορεί να ήταν το Υπουργείο το σπίτι τους, γιατί ήταν μεγάλο και δύσκολο νομοσχέδιο και φάγαμε πολλές ώρες μαζί, γι' αυτό ίσως είπαν αυτό που είπαν, αλλά τέλος πάντων. Προχωράω λοιπόν, δεν ξέρω αν φαίνεται η διαφάνεια, φαίνεται. Φυσικά φαίνεται, προχωράμε Φαίνεται. κανονικά. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάω με το Εθνικό Δίκτυο Παρακολούθησης, το οποίο είναι η οδηγία πλαίσιο για τα ύδατα, η μεγάλη οδηγία πλαίσιο που διέπει όλα τα γλυκά νερά στο χώρο μας, το οποίο ενσωματώθηκε βέβαια με, την, με τον νόμο το 2003, φτιάχτηκε το δίκτυο παρακολούθησης. Αυτοί που θα κάνανε την παρακολούθηση, που είναι όπως βλέπετε παρακάτω, το ΟΛΚΕΘΕ, το ΕΚΒΙ για τις λίμνες, το ΕΑΓΜΕ, το παλιό ΙΓΜΕ για τα υπόγεια νερά κτλ. Θα σας δείξω λιγάκι πώς εμπλέκεται και η πολιτική σε σχεδόν όλες τις διαφάνειες, δυστυχώς, ας πούμε, ίσως. Όπως θα δείτε εδώ, πάνω δεξιά, ξεκινάει το 2003 η ενσωμάτωση της οδηγίας στο εθνικό δίκαιο. Το 2004, με αυτά που είναι κυκλικά, που τα έχω κυκλώσει με γαλάζιο χρώμα, είναι πότε θα έπρεπε να έχουμε κάνει
τις ενέργειες που είναι στο κουτάκι. Οπότε βλέπετε το 2004 θα έπρεπε να έχουμε κάνει την υφιστάμενη κατάσταση, την αποτίμηση της υφιστάμενης κατάστασης και το κάναμε το 2013, 9 χρόνια αργότερα. Η εγκατάσταση και λειτουργία των δικτύων, ενώ έπρεπε να το έχουμε κάνει το 2006, πήγε το 2012. Τα σχέδια, την κατάρτιση προγραμμάτων μέτρων 2009-2013 και η πρώτη αναθεώρηση, εκεί στην επόμενη διαφάνεια θα μιλήσω λίγο και για την πολιτική, έπρεπε να γίνει και η πρώτη αναθεώρηση των σχεδίων διαχείρισης, όπου έγινε τελικά με τα κόπων και βασάνων το 2017, τότε που ήταν υπουργείες του Γιάννη του Τσιρόνη στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, τότε ήταν που ασχολιόμασταν με αυτά τα θέματα, θα τα πούμε και παρακάτω. Οι πολιτικές τιμολόγησης των υπηρεσιών ύδατος θα έπρεπε να έχουν ενσωματωθεί στο Εθνικό Δίκτυο το 2010. Το βάζω το 2017 με ερωτηματικό, γιατί κάναμε μια προσπάθεια να φτιάξουμε μια υπουργική απόφαση που θα διέπει τις πολιτικές τιμολόγησης. Αυτό έπεσε από το ΣΤΕ αργότερα. Είμαστε ανοιχτοί να κουβεντιάσουμε τους λόγους και γιατί εμείς κάναμε και τι τέλος πάντων καταφέραμε. Και βλέπετε μέχρι το τέλος το 2015 θα έπρεπε να έχουμε καλή κατάσταση σε όλα τα νερά μας, το οποίο προφανώς αυτό δεν έγινε. Ήταν πολύ δύσκολο. Τότε λοιπόν το 2017 που κάναμε την πρώτη αναθεώρηση των σχεδίων διαχείρισης, όταν αναλάβαμε, τώρα μιλάω σαν σύμβουλος του Γιάννη του Τσιρόνη εκείνη την εποχή, είχε έρθει ένα χαρτί από τους θεσμούς, από την κυρία Δρακουλέσκου, την περίφημη τότε, ας πούμε, που έλεγε για τις αιρεσιμότητες, που δηλαδή έπρεπε να έχουμε φτιάξει την πρώτη αναθεώρηση μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου του 2016, ιδαλλιώς θα έπεφτε όλη η χρηματοδότηση του ΕΣΠΑ της προγραμματικής περίοδου, όπως βλέπετε, 2014-2020. Ένα τεράστιο ποσό που θα γινόταν βέβαια να το χρηματοδοτήσει η εθνική οικονομία τότε κιόλας, ας πούμε, και ήταν ένα τεράστιο πράγμα το οποίο ήταν μια εμπειρία, εν πάση περιπτώσει. Καταφέραμε να φτιάξουμε τα σχέδια διαχείρισης και γλιτώσαμε αυτό θα μπορούσα να το πω και βιασμό, αν μπορώ να μιλήσω στον Γιώργος. Εδώ βλέπετε λιγάκι πώς το Εθνικό Δίκτυο Παρακολούθησης πώς λειτουργεί. Πρώτα παρακολουθούμε τα ύδατα. Μετά εκτιμάμε την οικολογική τους κατάσταση. Θα σας εξηγήσω τι σημαίνει αυτό. Μετά φτιάχνουμε τα σχέδια διαχείρισης, όπου με μια διαβούλευση με το κοινό φτιάχνουμε μια υποτιθέμενη, αλλά εν πάση περιπτώσει, παράγουν τα μέτρα που χρηματοδοτούνται τα επόμενα χρόνια να γίνουν για τη βελτίωση της οικολογικής κατάστασης των νερών. Και ξανά ξεκινάμε τον επόμενο κύκλο, παρακολούθηση, εκτίμηση, σχέδια διαχείρισης και μέτρα. Είναι προφανώς ότι η οδηγία πλαίσιο συμβάλλει προφανώς στη βελτίωση της ποιότητας της ζωής μας, προφανώς μέσω της εξασφάλισης πόσιμου νερού, μείωση των επικίνδυνων ουσιών στα φυσικά νερά, βελτίωση του φυσικού περιβάλλοντος, κάτι που το έχουμε γενικά ξεχάσει, προστασία της παράκτιας ζώνης και των αλλιευτικών πόρων με ανάλογα οικονομικά ωφέλη. Εδώ βλέπετε ένα χάρτη με τα 490 ποτάμια και γενικά όλο το δίκτυο παρακολούθησης. Χωρίζεται σε εποπτικούς σταθμούς που είναι αριστερά, που είναι αυτά ποτάμια που είναι σε καλή κατάσταση, οπότε τα βλέπουμε μια φορά σε κάθε κύκλο παρακολούθησης, όχι μια φορά τα 6 χρόνια, ας πούμε, τα 4 χρόνια, δεν έχει σημασία. Και επιχειρησιακοί σταθμοί, οι οποίοι το κάνουμε κάθε έτος, τους παρακολουθούμε, γιατί είναι αυτοί που είναι σε μέτρια και κακή κατάσταση. Η οικολογική κατάσταση, αυτό που σας έλεγα, η επίτευξη της οικολογικής κατάστασης, για πρώτη φορά, ουσιαστικά αυτό που κάνει η οδηγία είναι ότι αντί να η έννοια του νερού να έχει μια υδρολογικό ορισμό, τώρα έβαλε και την οικολογική κατάσταση, δηλαδή και όλα τα έμβια ζώα, τα φυτά που φτιάχνουν όλο το οικοσύστημα ενός ποταμού. Αυτή η κατάσταση μετριάται τώρα με την οδηγία πλαίσιο με τα νερά και τα φυσικοχημικά φυσικά, τα οποία είναι βοηθητικά και υποστηρικτικά της οικολογικής κατάστασης των ποταμών. Εδώ βλέπετε για κάθε έναν, τέλος πάντων, διάφορες μεθοδολογίες για τα μακροασπόνδυλα, την υφιοπανίδα, τα διάτομα και την υδρομορφολογία των ποταμών. Μέσω όλων αυτών αθροιστικά παράγεται η οικολογική κατάσταση. Αυτό που θέλω να μείνετε είναι πάνω αριστερά, που γράφω ότι για να επιτευχθεί αυτό το πράγμα σε όλες αυτές τις θέσεις που σας έδειξα, είναι πάνω από 1,5 εκατομμύριο χιλιόμετρα μετακινήσεων για δειγματοληψίες στα ποτάμια μας.
Εδώ είναι μια φωτογραφία, εν πάση περιπτώσει, με το διάφορο επίπονο έργο που κάνουν οι συνάδελφοι που κάνουμε στο ΛΚΘ. Τα αποτελέσματα αυτή τη οδηγία πλαίσιο είναι, όπως βλέπετε, ανάλογα με την παράμετρο που εξετάζουμε, αν είναι φυσικοχημικά, αν είναι το ζωοπλανκτόν, τα φυτά ή τα ψάρια τέλος πάντων του ποταμού. Βλέπετε ότι είναι διαφορετικά τα αποτελέσματα. Τα φυσικοχημικά να είναι σε καλύτερη γενικά κατάσταση, ενώ τα ψάρια να είναι στη δεξιά μεριά σε χειρότερη κατάσταση στα ποτάμια μα. Φυσικοχημικά πάλι βλέπουμε ότι στις διάφορες περιφέρειες, πόσο η Δυτική Στερεά Ελλάδα έχει γενικά πολύ καλά τα υδάτινα συστήματα σε οικολογική κατάσταση, ενώ αντιθέτως προφανώς στα αριστερά, σε Ασιατική, που είναι το μπλε και το πράσινο, δηλαδή είναι σε καλή και σε πολύ καλή κατάσταση. Είναι πολύ χαμηλό. Αν το δούμε στα ποτάμια, προφανώς στα αριστερά μας πολύ άσχημο, πορτοκαλί και κίτρινο είναι το μεγαλύτερο μέρος του, και κόκκινο βέβαια είναι ο Κηφισός, το λεκανοπέδιο της Αττικής, ο βιωτικός αζωπός κτλ. Ενώ δεξιά προφανώς είναι το πόσιμο νερό μας, ο Μόρνος, ο Εύγινος, ο Λούρος κτλ. Στην Ήπειρο. Όλα αυτά τα αποτελέσματα μπορείτε να τα βρείτε σε αυτή την ιστοσελίδα και να περιηγηθείτε και να δείτε την κατάσταση των ποταμών της χώρας μας. Τώρα, η καθυστέρηση αυτή που σας έδειξα όταν ξεκινήσαμε την παρουσίαση στην ενσωμάτωση της οδηγίας και πώς φτιάχναμε τα σχέδια διαχείρισης, είναι ένα τεράστιο, ένα μεγάλο φάουλ, αν θέλετε, του πολιτικού συστήματος, που είναι δύσκολο να κατανοήσει τη σημασία αυτών των πόρων και κάθε πόρου προφανώς, όπως και προφανώς και του νερού. Ας πούμε, σαν παράδειγμα, έχω να πω τώρα ότι πάλι παραπέμπεται η Ελλάδα γιατί δεν εκπώνησε τα θαλάσσια χωροταξικά και πάει λέγοντας. Δηλαδή, έχουμε μια τεράστια καθυστέρηση στο να ενσωματώσουμε περιβαλλοντικές οδηγίες, ενώ οι οικονομικές τις ενσωματώνουμε πολύ γρήγορα, θα έλεγα. Δεν γνωρίζουμε προφανώς συνολικά τις απαιτήσεις σε νερό για κάθε δραστηριότητα για να γίνει ουσιαστική διαχείριση των υδάτων. Και πρέπει να υπάρχουν δείκτες παρακολούθηση για κάθε σχέδιο διαχείριση. Πέτυχαν τα μέτρα. Τι πρέπει να αλλάξει? Πρέπει να συνεργαστούμε με το επιστημονικό κόσμο κτλ. Και η τήρηση των μέτρων. Για παράδειγμα, στο προηγούμενο σχέδιο διαχείριση λεκανών απορροής για μια περιοχή των Ιωαννίνων, εν πάση περιπτώσει, είχαν βρει ότι στα υπόγεια συστήματα ήταν η κατάσταση όχι τόσο καλή σχετικά με την ποσότητά τους, και επειδή από εκεί ιδρυβόταν και η περιοχή των Ιωαννίνων, είπαν να μην δώσουν άλλες άδειες χρήσης νερού, να προστατεύσουν λίγο την ποσότητα κτλ. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Κάπως έγινε, έσπασε ο υδροφόρος ορίζοντας στα δύο, ο ένας βρέθηκε προβληματικός και θα έπρεπε να προστατευτεί, ο άλλος όμως όχι, και δώσανε μια άδεια χρήση νερού σε εταιρεία εμφιάλωσης. Τώρα αυτά είναι από δημοσιεύματα που διαβάζω, η αλήθεια είναι δεν μπορώ να σας το αποδείξω αυτή τη στιγμή, αλλά καταλαβαίνετε ότι αυτό γίνεται παντού γύρω μας και είναι ένα θέμα τεράστιο για την προστασία των υδάτων. Η κοστολόγηση που σας είπα, και τελειώνω αυτό τον κύκλο για την οδηγία πλαίσιο και το δίκτυο παρακολούθησης, η κοστολόγηση των υπηρεσιών ύδατος είναι μέσα στην οδηγία πλαίσιο, βασίζεται στην αρχή ο ρηπαίνων πληρώνει, και εν πάση περιπτώσει υπάρχουν κάποιοι τρόποι να το εφαρμόσεις αυτό το πράγμα. Κανείς δεν μίλησε ποτέ, ούτε και στο σχέδιο βέβαια που είχαμε κάνει εμείς, για πλήρη ανάκτηση του κόστους, και εν πάση περιπτώσει το Συμβούλιο της Επικρατείας το έκοψε αυτό, το ακύρωσε, με ένα σκεπτικό. Τέλος πάντων, δικηγόρος δεν είμαι, αλλά αυτό που έχω να πω είναι ότι τότε είχαμε κάνει, και για να μπορέσουμε να κοστολογήσουμε τις υπηρεσίες ύδατος, το πρώτο βήμα ήταν να βρούμε έναν τρόπο να μετρήσουμε το δίκτυο που είχαμε. Το δίκτυο στους ΣΤΟΕΒ, στους ΓΟΕΒ, ανοιχτά κανάλια, κλειστά κανάλια, τύποι άρδευσης, στις ΔΕΙΑ, αποχετεύσεις, κλειστές ολυνώσεις κτλ. Με μεγάλα προβλήματα. Και ουσιαστικά να έχουμε μια γνώση για το ποιες περιοχές, ποιες ΔΕΙΑ έχουν προβλήματα, πώς θα τα αλλάξουμε αυτά τα πράγματα. Είχαμε φτιάξει μια κοινή πλατφόρμα και είχαμε ξεκινήσει μια διαδικασία για να μπορέσουμε να συλλέξουμε αυτά τα δεδομένα. Και αυτό το πράγμα, ακόμα και αν η υπουργική απόφαση δεν ήταν καλή, τουλάχιστον θα έπρεπε να μείνει για να μπορέσουμε να χτίσουμε βάσει της υπαρκτής πληροφορίας καλύτερα σχέδια για το μέλλον. Ούτε αυτό έγινε. Οπότε εμένα κάτι μου λέει αυτό. Δεν ξέρω αν πριν περάσουμε στην ιντερορύπανση, αν θέλετε να πούμε κάτι, να με ρωτήσετε κάτι. Ναι. Γιώργο,
Για Ναι, να καταλαβαίνουμε απλά, γιατί βέβαια ο κόσμος δεν μπορεί μέσα σε λίγα λεπτά να καταλάβει όλο αυτό το πλέγμα το θεσμικό. ναι, Αν κατάλαβα καλά, και θα ήθελα να σταθούμε λίγο για την απόφαση του ΣΤΕ, το ΣΤΕ θεωρεί το νερό κοινό αγαθό και άρα κακώς βάζουμε μια τιμολόγηση. Κάνω λάθος? ναι. Λειτουργεί κάπως, να το πω λαϊκά, σοσιαλιστικά δηλαδή. Ενώ εμείς θέλαμε να υπάρχει να καταλαβαίνει ο κόσμος ότι υπάρχει μια τιμολόγηση, άλλο εάν τη μετακυλίουμε τελικά στον αγρότη. Και λέω στον αγρότη γιατί ούτως ή άλλως οι πολίτες για την ίδρυυση πληρώνουν στις ΔΕΙΑ όλες, και στην ΕΙΔΑΠ και στην ΕΙΑΘ της Θεσσαλονίκης. Ούτως ή άλλως δεν λέει κανένας ότι να το παίρνουμε το νερό τζάμπα. Βέβαια η τιμή που πληρώνει ο αγρότης είναι πάρα πολύ χαμηλή. Και βέβαια αυτοί που έχουν και γεωτρήσεις πολλές φορές δεν πληρώνουν και τίποτα, και αυτό είναι μια κακή πολιτική, γιατί ουσιαστικά το κλέβουμε από τα παιδιά μας. Αυτό, αν κατάλαβα καλά, ήθελες να πεις, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, Θα ακριβώς. ήθελα τώρα θα σου βάλω ένα τρίλημα. Ναι, Αυτή τη στιγμή θεωρείς ότι η κατάσταση των νερών στην Ελλάδα είναι απειλητική κυρίως για τα οικοσυστήματα, για τους άλλους, για τη φύση, ή είναι απειλητική κυρίως για τον άνθρωπο και για τη διατροφική αλυσίδα? Τι κινδυνεύει περισσότερο? Δεν μιλάω τον κίνδυνο πλημμύρας. Μιλάω για την ποιότητα και την ποσότητα του νερού. ναι. Για το νερό που έχουμε. Δεν ξέρω αν είναι πιο σημαντικό το οικοσύστημα ή ο άνθρωπος, για να μπορέσω να σας πω ποιο Ή είναι. είναι και τα δύο το ίδιο πράγμα? Όταν Είναι και απειλείται τα, το ένα, απειλείται και το άλλο. Είναι προφανές ότι όταν απειλείται το ένα, απειλείται και το άλλο και θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να συνυπάρξουμε προς όφελός μας. Δεν λέω εγώ να γυρίσουμε πίσω στη λίθινη εποχή, αλλά 5 πράγματα που μπορούμε να τα κάνουμε και να βελτιώσουμε την ποιότητα στα ποτάμια μας, γιατί να μην τα κάνουμε? Και αν δεν κοστίζουν τίποτα και αν αντιθέτως αποφέρουν κιόλας κέρδος πίσω στην ελληνική κοινωνία. Εντάξει, είναι λίγο για μένα το δίλημμα απλό. Ναι, μπορεί να μην είναι καν δίλημμα δηλαδή, κατά τη γνώμη σου. Δεν είναι μονόδρομος, είναι Παρ' προφανώς όλα αυτά μονόδρομος. βλέπω εδώ ένα τίτλο νητρορύπανση, που Ναι, σημαίνει παίρνει σε ένα κρίσιμο σημείο την ποιότητα. ναι, Δηλαδή ναι. από όλα αυτά που μας είπες, μπαίνουμε μπροστά. Ο εφιάλτης είναι. Πες μας λίγα λόγια για την νητρορύπανση. Δεν βλέπω ακόμα Ναι, ναι. κάποια. Το κοινό Okay. θέλει να σε ακούσει προς το παρόν. Εντάξει, ναι. Προφανώς η νητρορύπανση είναι άλλο ένα παράδειγμα του πώς υπάρχει μια σύγκρουση συμφερόντων, να την πω έτσι, μεταξύ μιας παραγωγικής διαδικασίας και μιας άλλης, ένας πόρου, ας πούμε, του νερού και της αγροτικής ανάπτυξης. Μισό λεπτό να κλείσω και εγώ το δικό μου. Ωραία. Ως νητρορύπανση λοιπόν, και ξεκινάω έτσι λίγο γρήγορα, είναι η απόρριψη στο υδάτινο περιβάλλον αζωτούχων ενώσεων με επιπτώσεις στην ανθρώπινη υγεία και στα υδατικά οικοσυστήματα, και στους δύο λοιπόν, και στον άνθρωπο και στο οικοσύστημα. Οι πηγές της νητρορύπανσης είναι κατά κύριο λόγο δύο, οφείλονται σε ανθρωπογενείς δραστηριότητες, στην αγροτική δραστηριότητα, είναι είτε γεωργικές είτε κτηνοτροφικές. Και τα δύο παράγουν υψηλές συγκεντρώσεις νητρικών ενώσεων και αζωτούχων λιπασμάτων στη γεωργική και ζωικά απόβλητα στην ζωική παραγωγή. Στη ζωική παραγωγή. Ναι. Τα γεωργικά απόβλητα κατά βάση είναι τα λιπάσματα που ρίχνει ο γεωργός στο χωράφι, να το πω έτσι. Ευθύνεται η γεωργία για πάνω από το 50% των συνολικών απορρίψεων αζότου σε επιφανειακά νερά. Οπότε αντιλαμβάνεστε το μέγεθος του προβλήματος. Και προφανώς τα ζωικά απόβλητα είναι τόσο τα κόπρανα και τα ούρα, αλλά και όλο το από τα ούρα, ας πούμε, αν θέλετε, το 80% της εκπομπής αερίων νητρικών και άλλων τέλος πάντων του αζότου οφείλονται στην αγροτική αυτή τη δραστηριότητα, στα ζωικά απόβλητα. Τι επιπτώσεις έχει αυτό στα επιφανειακά νερά και στα υπόγεια νερά? Στα επιφανειακά νερά προφανώς τους δίνουμε φαΐ. Δίνουμε φαΐ στο σύστημα του νερού.
αντιδρούν το φυτοπλακτόν, το ζωοπλακτόν, τα διάτομα, αντιδρούν τα μακροασπόνδυλα, αντιδρούν τα ψάρια, καταναλώνουν όλο αυτό το φαγητό και με συνέπεια τα μικρότερα, το φυτοπλανκτόν τέλος πάντων να καταναλώνει πάρα πολύ οξυγόνο, ούτως ώστε να παθαίνει η ασφυξία μέχρι και το ψάρι, και προφανώς ένα ποτάμι που το νερό του δεν έχει οξυγόνο δεν είναι ένα καλό ποτάμι. Στα υπόγεια νερά συσσωρεύονται αυτά τα νητρικά και ξεπερνάνε την οριακή τιμή, τα 50 μιλιγκράμμα ανά λίτρο, που εν πάση περιπτώσει είναι έχω σβήσει τη διεθνή νομοθεσία, γιατί στη διεθνή νομοθεσία υπάρχει και πολύ μικρότερο όριο, οπότε ήταν λίγο παραπλανητικό να το πω αλήθεια, να πω την αλήθεια, και εν πάση περιπτώσει εμείς έχουμε αυτό το όριο και αυτό κοιτάμε, με αυτό φτιάχνουμε τα σχέδια διαχείρισης. Το νομοθετικό πλαίσιο έχει τέλος πάντων βγει μια οδηγία για την προστασία των υδάτων από την νητρορύπανση, όπου τι έχει ως βήματα, έχει την παρακολούθηση των υδάτων, που σας είπα και πριν, με την οδηγία πλαίσιο και το δίκτυο παρακολούθησης, τον προσδιορισμό των υδάτων που έχουν ρυπανθεί, τον χαρακτηρισμό των ευπρόσβλητων ζωνών ως προς τη νητρορύπανση, τον κώδικα ορθής γεωργικής πρακτικής και την κατάρτιση προγραμμάτων δράσης. Τώρα, οι ευπρόσβλητες ζώνες είναι κάποιες περιοχές μέσα στο χάρτη. Όπως βλέπετε, εκεί έχω ένα παράδειγμα της Θεσσαλίας, δεν είναι πολύ καλό τώρα. Έχει χαρτογραφημένες κάποιες περιοχές και ταυτόχρονα αυτή η απόφαση των σχεδίων διαχείρισης έχει και τους δήμους που είναι μέσα σε αυτές τις ζώνες. Τα προγράμματα δράσης που φτιάχνουμε και τον κώδικα ορθής γεωργικής πρακτικής, που είναι για όλους τους αγρότες, αλλά τα προγράμματα δράσης αφορούν σε αυτές τις ζώνες τις προσβεβλημένες από νητρορύπανση, που έχει τον περιορισμό της ποσότητας της λίπανσης προφανώς, τον τρόπο και τον χρόνο που θα βάλει ο γεωργός ο λίπασμα στο χωράφι, γιατί παίζει πολύ μεγάλη σημασία, κάποιες περιόδους απαγόρευσης των λιπάνσεων και προφανώς οι καλλιεργικές πρακτικές που είπα και πριν, και τα κτηνοτροφικά απόβλητα. Αυτά χρηματοδοτούνται από τη χώρα μέσω του μέτρου 10 του ΠΑΑ, που λέμε, της αγροτικής ανάπτυξης, στο χρηματοδοτικό εργαλείο, στις γεωργοπεριβαλλοντικές δράσεις. Εκεί πέρα έχω βάλει την ξηρική αμυψισφορά σε κίτρινο, θα σας πω γιατί μετά. Λοιπόν, αυτά τις τρεις δεσμεύσεις έχουν οι αγρότες για να πάρουν αυτή τη χρηματοδότηση. Να έχουν ξηρική αμυψισφορά 30% της αρδευόμενης έκτασης, χλωρά λίπανση στο 20% και να απέχουν κάποια μέτρα από το υδάτινο σώμα. Γιώργο, επειδή δεν είναι εδώ πέρα όλοι οι αγρότες, εξήγησε μας τι σημαίνει αμυψισφορά. Η αμυψισφορά είναι, το ξέρουμε και από τους παππούδες μας, είναι που ένα μέρος του χωραφιού σου το αφήνεις χωρίς να το καλλιεργήσεις, για να ξεκουραστεί, ας πούμε, το χώμα, όπως το λέγανε παλιά, και κατά 30% έτσι, της ερδευόμενης. Αυτό. Εντάξει. Μπορεί όλοι να μην έχουμε παππούδες αγρότες. Ναι, Δεν τα εντάξει, ξέρουν okay. αυτά. Ναι, αυτό ήταν η κοινή πρακτική. Ναι. Άρα μας λες ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση πληρώνει αυτή τη στιγμή, επιδοτεί αυτή την ξεκούραση. Επιδοτεί τρόπους με τους οποίους θα πρέπει τα υπόγεια νερά μας και τα επιφανειακά νερά μας να μην έχουν νητρικά άλατα. Οι αγρότες παίρνουν αυτά τα χρήματα. Δηλαδή. Οι αγρότες παίρνουν αυτά τα χρήματα. Έχει πολύ ενδιαφέρον το θέμα που ανοίγεις. Να το πούμε τώρα ή να το πούμε μετά? Θα το πούμε μετά στην πολιτική. Θα το πούμε μετά στην πολιτική. Στην νητρορύπανση, λοιπόν, βλέπετε ότι αριστερά είναι ένα δελτίο τύπου του ΕΑΓΜΕ, του παλιού ΙΓΜΕ, που ασχολείται με τα υπόγεια νερά, όπου έχει την ποιοτική κατάσταση στο δεξί κουτάκι, 58% καλή στα υπόγεια νερά. Βλέπετε στο χάρτη στην ποσοτική κατάσταση, όπου είναι κόκκινα όλα γύρω-γύρω, σχεδόν τα παράκτια, υπάρχει πρόβλημα με την νητρορύπανση και μέσα στις λεκάνες, στις αγροτικές, ας πούμε, τους κάμπους. Βλέπουμε όμως παρόλα αυτά ότι η Ελλάδα είναι ενθαρρυντικό ότι μείωσε την κατανάλωση των λιπασμάτων αυτών. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό οφείλεται σε περιβαλλοντική συνείδηση ή σε οικονομική δυσχέρεια.
Πάντως τα υπόγεια ύδατά μας, όπως βλέπετε στο από κάτω κουτάκι, είναι ελαφρώς μικρότερα, που είναι ρυπασμένα, είναι ελαφρώς μικρότερα από τον προηγούμενο κύκλο, οπότε αυτό είναι καλό. Ένα best practice για την ανάκτηση αζότου από την Κοπριά, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, με έκανε απλώς να γελάσω, γιατί ουσιαστικά ξαναρχόμαστε να μάθουμε αυτό που κάνανε οι παππούδες μας, που ρίχνανε την Κοπριά από τα άλογα στο χωράφι. Θυμάστε που σας είπα για την ξηρική αμμοψισφορά, έχω την εικόνα στα δεξιά. Η ξηρική αμμοψισφορά, που ήταν το 30% στις περιοχές της νητρορύπανσης, για φέτος, μετά τις αγροτικές κινητοποιήσεις που κάνανε πρόσφατα, όποιος παρακολούθησε λίγο σε όλη την Ευρώπη, εξαιρεθήκανε από αυτόν τον κανόνα, από αυτή τη δέσμευση. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι είναι τόσο αλληλένδετο η προστασία του νερού με την αγροτική παραγωγή, την οποία επίσης προφανώς χρειαζόμαστε, και θα πρέπει να βρεθούν τρόποι για να μπορέσουν αυτά τα δύο να συνυπάρξουν, ιδαλλιώς δεν γίνεται. Είναι ένα από τα πράγματα της πολιτικής που τα βλέπετε να συμβαίνουν αυτή τη στιγμή, αυτό το πράγμα. Προφανώς ένα άλλο ήταν και τα φυτοφάρμακα ακόμα, που τα κενά συσκευασία που θα τα πετούσαν, ήταν να γίνει κάτι με τον ΕΟΑΝ, δεν ξέρω Γιάννη αν είχε γίνει τότε ή αν ήταν σχεδιαζόμενο κτλ. Τα παράνομα φυτοφάρμακα προφανώς, και θα πρέπει να δοθούν κίνητρα για την κατασκευή μικρών μονάδων επεξεργασίας ζωικών αποβλήτων, να παράγεται και βιοαέριο κτλ. Το τελευταίο έχω αφήσει δήμαρχο τρόπο χρηματοδότησης για να γελάσουμε λίγο, γιατί ήταν τότε που είμαστε στην αγροτική ανάπτυξη και έρχεται ένας δήμαρχος, δεν θα πω εν πάση περιπτώσει όνομα, δεν το θυμάμαι κιόλας ειλικρινά, ούτε θυμάμαι καν το Δήμο, ας πούμε. Θα πρέπει να ανατρέξω στα χαρτιά μου και αντευρέστο. Εν πάση περιπτώσει, και έρχεται ο δήμαρχος και λέει: κύριε Μαξίδη, λέει, υπάρχει ένα πρόβλημα. Τι πρόβλημα υπάρχει? Του λέω: να, ο Δήμος μας δεν είναι στις ευπρόσδεκτες ζώνες. Λέω: ένα μισό λεπτό να το κοιτάξω. Το κοιτάω λοιπόν μέσα από το site που σας έδειξα της οδηγίας πλαίσιο στην αρχή της ομιλίας και βλέπω ότι ο Δήμος ήταν εκτός σχεδίων ευπρόσδεκτων, γιατί είχε βελτιώσει τα ύδατά του. Αυτό δεν άρεσε καθόλου στους αγρότες της περιοχής, δεν άρεσε καθόλου στον δήμαρχο προφανώς, και ήρθε να μας ζητήσει το λόγο γιατί δεν χρηματοδοτούνταν. Οπότε αντιλαμβανόμαστε. Και είπε μάλιστα ότι έτσι από του χρόνου θα μολύνουμε μέχρι να μας ξαναδώσετε τη χρηματοδότηση. Οπότε, όπως αντιλαμβανόμαστε, το ζήτημα της πολιτικής είναι και συνυφασμένο και με την χρηματοδότηση, γιατί παράγει τέτοια αποτελέσματα. Και θα έπρεπε ενδεχομένως μια πρόταση, οι χρηματοδοτήσεις αυτές να δίνονται όσο περισσότερη βελτίωση έχεις, όσο επιβράβευση δηλαδή, όσο περισσότερη βελτίωση έχεις στον υπόγειο υδροφόρος, να παίρνεις και περισσότερα χρήματα από το αντίστοιχο πακέτο του ΠΑΑ που σου αντιστοιχεί. Οπότε να υπάρχει ένα κίνητρο στους αγρότες να το πετύχουν, να πετύχουν την μείωση της νητρορύπανσης και όχι Πολύ να σημαντική αυτή η παράμετρος. Από όλα αυτά που είπες, να πω ότι στην Ιρλανδία μας έλεγαν κάποιοι φίλοι που ασχολούνται σοβαρά με την κυκλική οικονομία, ότι υπάρχει εργοστάσιο παραγωγής λιπασμάτων, το οποίο χρησιμοποιεί ως πρώτη ύλη ούρα. Τα είπε στα ούρα, τα μαζεύουν και τα αγοράζουν και έχουν τρόπους να τα αξιοποιούν και να παράγουν λίπασμα και να βγάζουν και λεφτά από αυτή την ιστορία. Δηλαδή πια η τεχνολογία έχει φτάσει σε κάποια σημεία και αυτό μάλιστα ήταν σε ένα σεμινάριο μας είχαν κάνει, μπορεί να έχουν περάσει και 15 χρόνια, 18. Είναι πολύ πριν πάμε στο Υπουργείο, Γιώργο. Είμαστε πολύ πίσω, δυστυχώς. Αλλά κάποιοι άνθρωποι προχωράνε, κάποιοι μένουμε πίσω. Να προχωρήσουμε παρακάτω. Δεν βλέπω αυτή τη στιγμή, δεν έχουμε απορίες. Το κοινό μας, και εδώ να επισημάνω κάτι, δυστυχώς στην Ελλάδα όλα αυτά μένουν πίσω, γιατί οι περισσότεροι Έλληνες που ψηφίζουμε και βγάζουμε βουλευτές ζούμε σε αστικά κέντρα. Με αποτέλεσμα ζήτημα να υπάρχουν στη Βουλή 4-5 άτομα από όλα τα κόμματα μαζί. Δεν μιλάω, δεν κάνω τώρα μικροπολιτική και κριτική σε κάποιο κόμμα, που να αντιλαμβάνονται την κρισιμότητα αυτών που αναφέρεις και πόσο θα αλλάξει η ζωή μας δραματικά εάν δεν τα προσέξουμε αυτά. Ήδη είδαμε πόσο ακρίβηνα τα τρόφιμα, πολλές φορές και καταχρηστικά, εξαιτίας το ότι πλημμύρισε η Θεσσαλία.
Ναι, μα αυτό προσπαθούμε να κάνουμε ουσιαστικά, να πούμε, Για να γιατί είναι πάμε και λοιπόν δεν είναι παρακάτω. ακριβώς πολιτική, είναι επιστήμη αυτό το πράγμα. Και η πολιτική έπεται. Εμπλέκεται, εμπλέκεται. Ναι, ας συνεχίσουμε λοιπόν με τις οικολογικές παροχές. Οπ, οπ. Ναι. Λοιπόν, η οικολογική παροχή είναι, όπως όλοι ξέρουμε, υπάρχουν στα ποτάμια υδροελεκτρικά φράγματα, εκτροπές για αρδεύσεις, αντλήσεις νερού, σταματάει η παροχή του ποταμού, εμφανίζεται παρακάτω. Όλο αυτό το πράγμα, η μείωση της παροχής και η μεταβολή της φυσικής διακύμανσης ενός ποταμού, έτσι όπως θα έπρεπε να ρέει το ποτάμι δηλαδή, μειώνει την ποικιλία των ενδιατημάτων, δηλαδή των χώρων που μπορούν να ζήσουν οι οργανισμοί του ποταμού, και αυξάνει και επηρεάζει αρνητικά την ποιότητα, τη θερμοκρασία κτλ. Όλο αυτό μας έκανε εξαιτίας αυτών, σκεφτείτε, το 1900 περισσότερο από το 50% των υγροβιοτόπων έχει εξαφανιστεί εξαιτίας των φραγμάτων, των αντλήσεων κτλ. Η οικολογική παροχή είναι ουσιαστικά, υπάρχουν διάφοροι ορισμοί. Μιλάμε για να είναι η παροχή του νερού στο κατάντι ενός μεγάλου έργου, είτε υδροελεκτρικού, είτε μιας εκτροπής για τον ΑΒ λόγο, ας πούμε, μέρος του ποταμού, στα κατάντι αυτού του έργου, να υπάρχει μια συγκεκριμένη παροχή ώστε να διατηρείται το οικοσύστημα. Αυτό το οικοσύστημα όλο, σαν όλο, όχι μόνο φωνάζει τον υδραυλικό και λέει αυτό είναι νερό, ας πούμε, μάλιστα φύ 12 θα βάλουμε, θα φύγει, ας πούμε, και τελειώνει η ιστορία. Μιλάμε για το οικοσύστημα. Ποια χαρακτηριστικά θα πρέπει να δούμε να υπάρχουν για να συνεχίσει να παρέχεται αυτή η δυνατότητα στα κατάντια από ένα έργο? Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει μια μεθοδολογία που βρέθηκε ότι ο όγκος του νερού και η ταχύτητα της ροής είναι κάποια ποιοτικά χαρακτηριστικά που υποστηρίζουν τα βιολογικά στοιχεία να πετύχουν την καλή ποιότητα. Οπότε αυτά μπορούμε να τα αναλύσουμε και να βρούμε ποιος είναι αυτός ο όγκος νερού και ποια είναι η ταχύτητα ροής που χρειάζεται. Αυτό είναι η διαφορά με την οικολογική παροχή, του περνάμε σε μια ολιστική προσέγγιση. Όχι στις υδρολογικές μεθόδους που σας είπα με τον υδραυλικό πριν, αλλά μια ολιστική προσέγγιση που έχει όλα τα βιολογικά στοιχεία του οικοσυστήματος. Αυτό είναι ένα παράδειγμα από μια μελέτη που έγινε στα κατάτι του φράγματος στο Μαραθώνα, στο ρεύμα της Ινόης, που βρέθηκε ότι βλέπετε και την εικόνα, ας πούμε, είναι από εκείνο το μέρος, ότι χρειάζεται τέτοια παροχή για να μπορέσει να ζήσει το οικοσύστημα στα κατάτι ενός τόσο μεγάλου έργου όπως όλοι το ξέρουμε. Αυτό γίνεται με κάποιους τρόπους, τέλος πάντων μετράμε σε διάφορα σημεία, τόσο που μένει το υπόστρωμα, αν είναι βράχια, αν είναι άμμος, αν είναι βότσαλα κτλ. Την ταχύτητα ροής, το βάθος, τα ζωάκια μετράμε και βρίσκουμε, είναι αρκετά επιστημονικό αυτό, τέλος πάντων βρίσκουμε την παροχή αυτή που χρειάζεται. Είναι μια δύσκολη, επίπονη δουλειά. Μέχρι τώρα το κράτος λειτουργούσε, εντάξει, δεν τους κρίνω γιατί τόσα ξέραμε και εμείς οι επιστήμονες, εν πάση περιπτώσει, μέχρι πρόσφατα. Οπότε, αλλά καιρός είναι να αρχίσει να αλλάζει αυτό το πράγμα. Έχουν ένα μηχανιστικό, υδραυλικό όριο, το 30% της μέσης παροχής των θερινών μηνών ή το 50% της μέσης παροχής του Σεπτεμβρίου ή 30 λίτρα ανά δευτερόλεπτο. Εν πάση περιπτώσει, κάθε ποτάμι είναι ξεχωριστό και θα έπρεπε να βρίσκεται για το συγκεκριμένο ποτάμι ποια είναι η συγκεκριμένη παροχή. Το βασικό πρόβλημα είναι ότι βέβαια σε όλα τα έργα που έχουν ήδη γίνει, φράγματα που κατασκευάστηκαν πριν από το 1995, δεν υπάρχουν κατάλληλες διατάξεις για να εφαρμόζουν μια οικολογική παροχή παρακάτω. Οπότε υπάρχουν και έργα που γίνανε και διακόψαν πλήρως τη ροή στα κατάτι, τελειώσανε δηλαδή ουσιαστικά το ποτάμι σε εκείνο το σημείο. Εδώ να δείτε λίγα τι γίνεται στην Ευρώπη. Σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες στον αριστερό χάρτη που είναι με μπλε ακολουθούν τις οικολογικές παροχές. Εδώ και σε κάποιες άλλες χώρες, αλλά ισχυρή μειοψηφία, πάντα χρησιμοποιούμε αυτά τα minimum, τις ελάχιστες ροές, 30%, 20% κτλ. Ενώ βλέπετε και στα δεξιά ότι από τις χώρες που έχουν temporary rivers, που λέμε ποτάμια που διακόπτεται η ροή τους, δεν είναι όλα τα ποτάμια μας μόνιμης ροής, ιδίως στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολλά
διακοπτόμενης ροής. Σε αυτά τα ποτάμια δεν χρησιμοποιούμε καμία οικολογική παροχή. Υπάρχει μια μικρή πρόοδος, γίνεται αναφορά στα σχέδια διαχείρισης η οικολογική παροχή, η ελάχιστη παροχή. Υπάρχει μια μεθοδολογία, τα γραφεία δυσκολεύονται να την εφαρμόσουν, εν πάση περιπτώσει υπάρχει μια εξέλιξη των πραγμάτων και θα δούμε πού θα καταλήξει. Είναι και θέματα βέβαια πολιτικής, έτσι. Στις οικολογικές, ναι, ο προγραμματισμός των υφιστάμενων, τα φράγματα που υπάρχουν, να μειώνουν την τροποποίηση στο φυσικό υδάτινο καθεστώς. Δηλαδή, δεν μπορεί να ανοίγεις, να αφήνεις πολύ νερό να περνάει ή λίγο νερό να περνάει, μετά πολύ νερό να περνάει κτλ. Θα πρέπει να υπάρχει επίσης μεταφορά φερτών υλικών, να ανοίγουν τα θυροφράγματα και να φεύγει υλικό εδαφικό. Γιατί το έχω το Μεσολόγγι, Γιάννη, το είχαμε πάει και μαζί. Ήμουν έτοιμος να το πω. Γι' αυτό Μπράβο. άνοιξα το μικρόφωνο. Ναι. Χάνεται η λιμνοθάλασσα, εξαφανίζεται. Εξαιτίας των φραγμάτων δεν περνάει υλικό χώμα, να το πω έτσι, στη θάλασσα που κρατάει αυτούς τους πασάλους, κρατάει πώς τα λέγανε, δεν θυμάμαι, τα διβάρια τους ουσιαστικά ζωντανά. Αμολουρίδες. Οι αμολουρίδες ναι, που φτιάξαν τη λιμνοθάλασσα. Ακριβώς. Που τη μετέτρεψαν κάπως σε λίμνη. Και αυτό έγινε πρόγραμμα και επιδοτηθήκαν για να βάλουν άλλους πασάλους, πιο βαθύς πασάλους και να κρατήσουν την λιμνοθάλασσα ζωντανή. Αν αυτό το πράγμα συνεχιστεί για τα επόμενα χρόνια θα πρέπει... Δεν ξέρω, η λιμνοθάλασσα είναι οι εκβολές του Αχελώου. Ναι, για όποιον δεν ξέρει καλή γεωγραφία. Ο Αχελός έχει πάρα πολλά παλιά φράγματα, το Καστράκι, τα Κρεμαστά, το Στράτο, που έπρεπε να ανοίγουν, αλλά φοβόντουσαν να τα ανοίξουν γιατί είναι παλιά και φόβονταν μετά δεν θα κλείσουν και θα διάσουν οι λίμνες της ΔΕΗ και έχουν μείνει κλειστά εδώ και δεκαετίες με αποτέλεσμα δεν κατεβάζουν φερτά υλικά. Αυτό δημιουργεί διάβρωση. Εδώ μάλιστα μας λέει ο κύριος Πρέζας ο Παντελής ότι κάτι ανάλογο με κακή χρήση υδάτων, γράφει ότι με υπεράντληση υδάτων βυθίζεται η δυτική ακτή των ΗΠΑ 4 εκατοστά κάθε 10 χρόνια. Δηλαδή έχουν διάβρωση. Το ίδιο φαινόμενο έγινε γιατί κλέψανε εκεί όταν φτιαχνόταν ο αυτοκινητόδρομος Κορίνθου Πατρών, κλέψανε, πήρανε πάρα πολλές φερτές ύλες κακώς από τα ποτάμια που καταλήγαν στον Κορινθιακό, με αποτέλεσμα ολόκληρες περιουσίες, σπίτια, χωράφια, στην περιοχή εκεί, περιοχή Ξυλοκάστρου και τα λοιπά, εξαφανίστηκε η γη. Ήρθε η θάλασσα δηλαδή και τρώει και το δρόμο και την παλιά εθνική. Ναι, και όλα αυτά γίνονται έργα τα οποία πληρώνονται από διάφορα προγράμματα, από εθνικούς πόρους, που θα μπορούσαν να πάνε αλλού αυτά τα χρήματα και είναι αυτά τα χρήματα που η μελέτη της Τράπεζας της Ελλάδος είπε ότι είναι 700 δις μέχρι το 2100. Αυτά τα χρήματα προστίθενται και θα φτιάξουν αυτό το νούμερο. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις για τα φυτοφάρμακα, τις κρατάω για μετά, το λέω στους θεατές και ακροατές μας, γιατί αυτή τη στιγμή είναι λίγο παρακάτω, θα τα πει ο Γιώργος, τη συσκευασία φυτοφαρμάκων είναι θέμα καθαρά κυκλικής οικονομίας. Για προχωράει Γιώργο παρακάτω, ευχαριστώ. Ναι, ωραία. Τώρα θα σας μιλήσω λίγο για τις πλημμύρες. Είναι ένα μεγάλο θέμα, προφανώς πολύ δύσκολο. Ως πλημμύρα ορίζεται η προσωρινή κατάληψη από νερό εδάφους που υπό φυσιολογικές συνθήκες δεν καλύπτεται από το νερό. Κίνδυνος πλημμύρας είναι ο συνδυασμός πιθανότητας να λάβει χώρα και πλημμύρα και δυνητικές αρνητικές συνέπειες για ανθρώπινη υγεία, περιβάλλον κτλ. Αυτοί είναι οι πρώτοι ορισμοί που δίνεις. Προφανώς οι πλημμύρες είναι φυσικά φαινόμενα, δεν μπορούν να προληφθούν εν μέρη. Η ανθρώπινη δραστηριότητα συμβάλλει στην αύξηση της πιθανότητας και των δυσμενών ακραίων πλημμυρών. Είναι ένα μεγάλο θέμα το οποίο μπορούμε να το κουβεντιάσουμε, να πούμε για τη δόμηση, για τα όρια, θα τα πούμε. Η κλίμακα και η συχνότητα πλημμυρών είναι πιθανό να αυξηθούν λόγω της κλιματικής αλλαγής. Αυτό είναι έτσι σχετικά γνωστό, το οποίο θα πρέπει να μας κάνει να προβληματιζόμαστε και σαν καλοί νοικοκυρέοι να προετοιμαζόμαστε για αυτό το πράγμα. Και ο αριθμός των ανθρώπων δυστυχώς και των οικονομικών στοιχείων που βρίσκονται σε κίνδυνο αυξάνεται, το βλέπουμε χρόνο με το χρόνο.
Ο κατακλυσμός του Δευκαλίωνα, έτσι λίγο ιστορικό για να το ξέρουμε, είναι σαν την Κιβωτό του Νόε, είναι η ελληνική βερσιόν της ιστορίας. Εν πάση περιπτώσει, όποιος θέλει μπορεί να το κοιτάξει. Εδώ βλέπετε ότι την τελευταία δεκαετία που μας πέρασε πόσο αυξήθηκαν λόγω και των καιρικών επεισοδίων οι οικονομικές επιπτώσεις, οι σοβαρές οικονομικές επιπτώσεις και οι απώλειες ζωής από τα καιρικά φαινόμενα. Είναι μια τεράστια αύξηση. Τεράστια αύξηση. Εδώ βλέπετε ότι σε ευρωπαϊκό επίπεδο αντίστοιχα έχουμε πολλούς θανάτους και τεράστιες ζημιές. Βλέπετε ένα χάρτη με τις απώλειες κατοίκων ανά εκατομμύριο πληθυσμού. Δυστυχώς υπάρχει αυτός ο χάρτης. Στην Ελλάδα βλέπετε ότι βλέπετε στους χάρτες αυτούς που ακριβώς είναι τα πλημμυρικά γεγονότα, κυρίως είναι στην Ανατολική Ελλάδα και στην Βόρεια Ελλάδα, στις παραθαλάσσιες κυρίως περιοχές. Και βέβαια και στο δεξιά χάρτη βλέπετε και τις αποζημιώσεις, που καλό θα ήταν κάποια στιγμή να μπορούμε να αρχίσουμε να τις βρίσκουμε κάπου και να τις αθροίζουμε και να βλέπουμε ποιο είναι το κόστος αυτών των πραγμάτων που δεν αρνούμαστε πεισματικά να φτιάξουμε μεταξύ μας. Αυτό είναι μια τυπική κατάσταση μιας πλημμυρικής ζώνης ποταμού, που είναι το ποτάμι και υπάρχουν οι όχθες αριστερά-δεξιά, υπάρχει και το φράγμα, αν θέλετε, το πλημμυρικό, αλλά υπάρχει μια πλημμυρική ζώνη όσο εκτείνεται για τα χρόνια, για τα 100 χρόνια περίοδο επαναφοράς. Στην Ελλάδα, όπως βλέπετε, εκείνη η Ελλάδα, γιατί δεν φαίνεται καλά, το βάλε σε κόκκινο, έχουμε αφήσει το 2% της πλημμυρικής ζώνης ελεύθερο στα ποτάμια μας, κατά μέσο όρο. Αυτό είναι προφανές, είναι οι χάρτες αυτοί, θα τους έχετε ξαναδεί με την αστικοποίηση στην Αθήνα και πώς στην Αθήνα όλα τα ποτάμια βαζώθηκαν εκτός από 2-3 και στα υπόλοιπα κάνα 2 που έχουν μείνει γίνεται μάχη για να κρατηθούν ζωντανά. Στην νομοθεσία υπήρξε τέλος πάντων κοινοτική οδηγία, ενσωματώθηκε, βγήκαν οι χάρτες επικινδυνότητας, βγήκε η προκαταρκτική αξιολόγηση, βήμα-βήμα δηλαδή αυτή είναι η διαδικασία. Πρώτα φτιάξαμε την προκαταρκτική αξιολόγηση που βρήκαμε πού φοβόμαστε ότι θα πλημμυρίσουν. Είδαμε από κάτω στους χάρτες επικινδυνότητας πλημμύρας ανάλογα με την εμφάνιση της βροχής, αυτό που ακούτε, χαμηλής, μέσης και υψηλής πιθανότητας, πάνω από 50, πάνω από 100, πάνω από 1000 χρόνια. Δηλαδή πόσο συχνά θα εμφανιστεί μία βροχή πάνω από 50 χρόνια. Αυτή η βροχή θα έπρεπε να μας απασχολεί, γιατί είναι μέσα στα 100 επόμενα χρόνια και επηρεάζει τη ζωή τη δικιά μας, των παιδιών μας και των εγγονιών μας. Μέσα στα σχέδια διαχείρισης περιλαμβάνονται μέτρα πρόληψης και προστασίας και περιλαμβάνονται και συστήματα έγκυρης προειδοποίησης, πράγμα στο οποίο θα σας μιλήσω λίγο διαφάνειες παρακάτω τι γίνεται. Εδώ σας δείχνω λίγο πώς παίρνουμε την πληροφορία από τους μετεωρολογικούς σταθμούς. Φτιάχνονται οι όμβριες καμπύλες. Οι όμβριες καμπύλες είναι ένα τεράστιο θέμα, γιατί ήταν με παλιά δεδομένα. Σιγά σιγά φτιάχτηκε τώρα οι καινούργιες όμβριες καμπύλες για όλα τα έργα, δηλαδή η περίοδος επαναφοράς η λεγόμενη θα έπρεπε να είναι πιο σωστές εξ αρχής. Βλέπετε πώς φτιάχνουμε από τις όμβριες καμπύλες ένα πλημμυρογράφημα, όπως βλέπουμε αν υπάρχει κίνδυνος με αυτή τη βροχόπτωση να πλημμυρίσει, ένα μοντέλο δηλαδή, να πλημμυρίσει η περιοχή, και φτιάχνουν τους χάρτες επικινδυνότητας πλημμύρας και μέσα από την τροτότητα των οικονομικών δραστηριοτήτων της περιοχής βγαίνουν και συνέπειες στον πληθυσμό. Γιώργο, να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Επειδή είχαμε το πρόσφατο φαινόμενο στη Θεσσαλία, έχω αρκετές ερωτήσεις, αλλά επειδή είναι το θέμα άλλο, έχω και από τον κύριο Καλιβρούση αυτή τη στιγμή για την κορώνια, θα τα ρωτήσουμε όλα, παιδιά, λίγο υπομονή. Εντάξει, ναι. Μια και τώρα συζητάμε τις πλημμύρες. Θα τελειώσει τώρα με τις πλημμύρες. Με μια ερώτηση. Τα σχέδια της Θεσσαλίας, αυτή η πλημμυρική κίνδυνη, δεν είχαμε σωστά προβλέψει και πνιγήκαμε και καταστράφηκαν τα χωριά, ή υπήρχε σωστή πρόβλεψη, απλώς έμεινε στα συρτάρια? Εσύ πώς επιστήμονας έχεις παρακολουθήσει αυτά τα πλημμυρογραφήματα? Ναι, Η επιστήμη είχε κάνει μια καλή πρόβλεψη ή δεν είχε κάνει? Δηλαδή πιαστήκαμε όλοι εξαπίνης, δεν το περιμέναμε.
Τη Θεσσαλία, καταρχάς, ας πούμε, έτσι να γελάσουμε λίγο, ο Ξέρξης όταν κατέβαινε είχε απειλήσει ότι θα κλείσει τα τέμπη και θα πλημμυρίσει τη Θεσσαλία. Ας πούμε, πράγμα το οποίο, εντάξει, ήταν πασιφανές από τότε. Φανταστείτε λοιπόν ότι οι περιοχές που πλημμύρισαν στη Θεσσαλία ήταν 1.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Το λεκανοπέδιο της Αττικής είναι 500. Πλημμύρισαν 2 Αττικές. Να το πω έτσι. Ήταν τεράστιο το ποσό, το νερό που έπεσε. Τα σχέδια που είχαμε δεν θα μπορούσαν να έχουν προβλέψει. Η αλήθεια είναι τέτοιο γεγονός. Όπως βλέπετε, από κάτω που γράφω, ξεπέρασε έφτασε τα 1.000 χρόνια την περίοδο επαναφοράς και πάνω από 1.000 χρόνια την περίοδο επαναφοράς. Δηλαδή, δεν μπορείς να προετοιμαστείς ένα τέτοιο ενδεχόμενο, η αλήθεια είναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, το πρόβλημα δεν είναι ίσως τόσο στα σχέδια διαχείρισης. Τα σχέδια διαχείρισης θα φτιάξουν καινούργια μέτρα κτλ. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει, για μένα δηλαδή, δεν υπάρχει, αν και όπως βλέπετε με κίτρινο, στα σχέδια διαχείρισης κινδύνου πλημμύρας της Θεσσαλίας, γράφει ότι δεν τεκμέρεται επίδραση της κλιματικής αλλαγής στη Θεσσαλία. Δηλαδή είναι λίγο να γελάς με όλο αυτό το πράγμα. Θα έπρεπε να παραδεχόμαστε ότι υπάρχει η κλιματική αλλαγή, επιδράει στη Θεσσαλία και θα έπρεπε να δούμε με τον τρόπο με τον οποίο επιδράει και να μπορέσουμε να φτιάξουμε τα έργα που χρειαζόμαστε, όχι για 1.000 χρόνια, ας τα φτιάξουμε για τα 100 χρόνια. Όλα τα έργα που έχουμε κάνει μέχρι τώρα καταρχάς, που δεν είχαμε τον Ιαννό και τον Ντάνιελ, είναι βασισμένα στις παλιές όμβριες καμπύλες, άρα κατ' εμέ 100% υποδιαστασιολογημένα όσον αφορά την προστασία. Αυτά πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουν να φτιάχνουν. Και το κυρίως θέμα Δηλαδή, που... Γιώργο, αυτά που προβλέπαν τα σχέδια έγιναν και δεν έφτασαν ή δεν έγιναν ούτε αυτά? Έχω διαβάσει ότι δεν είχαν γίνει, δεν είχαν ξεκινήσει, δεν είχαν χρηματοδοτηθεί, δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι ότι δεν το Αυτό ξέρω. είναι το σημαντικό. Δεν Γιατί το η ξέρω. πολιτική ευθύνη για μαντική δεν μπορούμε να καταλογίσουμε. Ναι, αλλά Πολιτική θα σας ευθύνη πω... όμως ότι τουλάχιστον αυτά που λέγανε τα σχέδια υλοποιήθηκαν. Εντάξει, αυτό δεν το ξέρω για να πω την Γιατί αλήθεια. για τη Θεσσαλία ούτε εγώ το γνωρίζω. Ναι, Γνωρίζω όμως ότι στη Μάντρα, πάνω στην πλημμυρική ζώνη, είχε φτιάξει ο Δήμος ναι, έργα, ναι, δημόσια έργα, και μην πάμε μακριά, στο ρέμα της Πικροδάφνης γίνεται το ίδιο, που η ναι, λεκάνη απορροής έχει μπαζωθεί, έχει κλείσει και έχουν γίνει σχολεία, γυμναστήρια, κατοικίες, ιδιωτικές, δρόμοι, και ναι, αυτό ναι. το βλέπουμε παντού. Δηλαδή, βλέπω δύο φαινόμενα τα οποία, εντάξει, δεν είμαι επιστήμονας να αξιολογήσω τα σχέδια λεκανών απορροής, αλλά ο κανόνας ότι ανάντι, από πάνω μας δηλαδή, για να λέτε από πάνω μας, κανονικά πρέπει να εμποδίζουμε το νερό, να κάνουμε μικρά φράγματα, να κάνουμε δασώσεις, να μην υπάρχουν Ναι. μεγάλες πυρκαγιές που αποψηλώνουν και δεν απορροφάνε το νερό. Πρέπει να εμποδίζεις πάνω και να ανοίγεις κάτω, και άλλωστε όποιος κοιτάξει με οποιοδήποτε ποτάμι σε μια φωτογραφία θα δει ότι πάνω είναι μικρό και κάτω μεγαλώνει, σαν ανάποδο χωνί είναι δηλαδή. Εδώ αυτό Ακριβώς. το έχουμε παραβιάσει, γιατί κάτω, όπως είπες πολύ σωστά, και δεν τυχαίο ότι πάντα εκεί γίνονται οι πλημμύρες, έχουμε μπαζώσει τα πάντα. Έχουμε χτίσει τα πάντα, έχουμε κάνει τουρισμό, έχουμε κάνει ξενοδοχεία και κανείς δεν θέλει, με στρατόπεδα, τα οποία Όλα. Και οι στην Κάρλα γέφυρες ήταν είναι το στρατόπεδο. κακοσχεδιασμένες. Το στρατόπεδο στην Κάρλα, ναι, όλοι το ξέρουν. Εν πάση Δεν είναι περιπτώσει. ότι είναι ένα αυθαίρετο. Ναι. Δηλαδή όπου Γενικά, έχουμε πάει όπως... και έχουμε νεκρούς, όπου έχουμε νεκρούς, και στη Θουρία που είχα πάει, και μου είπανε σε αυτό το δρόμο κάτω στην Καλαμάτα, πριν, όταν ήμασταν στο Υπουργείο. Σε αυτό, μου λέω, παιδιά, αυτό δεν είναι δρόμος, δεν το βλέπετε ότι αυτό είναι ρέμα? Έχετε φτιάξει ένα δρόμο πάνω στο ρέμα? Δεν είναι λογικό ότι το νερό θα σας πνίξει? Ναι. Ναι, Ε, έτσι είναι και μάλιστα το πρόβλημα είναι ότι επειδή πήγαμε στη Θεσσαλία σαν ηλικιθέ μετά από τις πλημμύρες και τα είδα με τα μάτια μου, κουβεντιάζοντας και με τους τοπικούς φορείς, ακόμα και αυτό που θα κάνει, που ανήγγειλε ότι θα κάνει έναν ενιαίο οργανισμό, εν πάση περιπτώσει, για τα νερά στη Θεσσαλία, πράγμα το οποίο δεν είναι κακό, εντάξει, κατά ανάγκη. Οι τοπικοί θεσμοί δεν ξέρανε, φερειπίν, το ύψος των θυροφραγμάτων, των φραγμάτων που ήταν αριστερά-δεξιά από το ποτάμι,
και έτσι και τη στάθμη να ξέρεις του νερού που έρχεται, δεν ξέρεις πώς να το σχεδιάσεις αυτό το πράγμα. Πού θα οδεύσουν τα νερά, ας πούμε. Δεν το ξέρεις καν. Σαν θεσμός αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποιος που να σου πει ότι άμα έρθει τόσο νερό θα σπάσει αυτό το φράγμα και θα πάμε και το βλέπουμε εκείνη τη στιγμή και αυτοσχεδιάζουμε. Ενώ θα έπρεπε κανονικά να υπάρχουν ζώνες ανάσχεσης, να υπάρχουν αυτά που γράφω ότι μέχρι τώρα ήταν τεχνικά έργα αύξησης της παροχητευτικότητας με εγκυβωτισμούς και διαπλάτηση κήτης, έργα μηχανικού που έχουμε βαρεθεί να τα βλέπω από τότε που γεννήθηκα. Δεν έχουμε κάνει τίποτα για τη δασική πολιτική και τα έργα ορεινής οδρονομίας που θα έπρεπε να είναι τα πρώτα που κάνουμε, όπως και εσύ είπες, ας πούμε, με προφανώς ενίσχυση των δασαρχείων και τα σχετικά. Τα δεδομένα μας ήταν παλιά. Στο σχέδιο διαχείρισης της Θεσσαλίας το λέει ότι τα έργα που έχουν γίνει, και είμαι σίγουρος ότι όχι μόνο στη Θεσσαλία, σε όλη την Ελλάδα, είναι με άλλες περιόδους επαναφοράς, με παλιές όμβριες καμπύλες. Άρα η αποχετευτικότητά τους σε όμβρια, δεν ξέρω, γέφυρες, δρόμοι, ξέρω εγώ κτλ. Πρέπει να αναθεωρηθούν. Μιλάμε για τεράστιο έργο. Γιώργο, Ναι, για να κάνουμε λίγο πιο ζωντανή την κουβέντα, βέβαια αυτές τις ερωτήσεις που έχω δεχτεί μέχρι στιγμής, που θα τις διαβάσω, απλώς σημείωσέ τις να τις ενσωματώσεις παρακάτω σε όσα θα πεις. Στις λέω για να προετοιμάζεσαι. ναι, Έχω μία ερώτηση από τον κύριο Καλιβρούση, που είναι και ο ταμείας, ο νέος των οικολόγων πράσινων. Γράφει, τι έχετε να σχολιάσετε για την επί 30 χρόνια ερημοποίηση που παρατηρείται στη λίμνη Κορώνια, που προκλήθηκε διαχρονικά και μελετήθηκε από ομάδα εργασίας του ΤΕΕ, το Τμήμα Κεντρικής Μακεδονίας, σε σχετική μερίδα. Αν έχεις κάποια σχόλια για την Κορώνια και για την ερημοποίηση. Όταν λέει ερημοποίηση, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, στην Κορώνια κυριολεκτικά χάθηκε το νερό. Αυτό εννοεί η ερημοποίηση, αν θυμάμαι. Για διάστημα και εξαφανιστεί τελείως η λίμνη. Για ναι. να ευκρινίσουμε και Δυστυχώς, σε κάποιους φίλους που ίσως δεν δυστυχώς, ξέρουν τι εννοεί εδώ ο φίλος μας, ο κύριος Καλιβρούσης. Τώρα, να συνεχίσουμε. Υπήρχαν δύο ερωτήσεις. Η μία ερώτηση που θα πω μία κουβέντα εγώ γιατί δεν είναι θέμα της συζήτησης, αφορούσε τα μπουκάλια των φυτοφαρμάκων. Κακώς κατά τη γνώμη μου, το είχα επισημάνει τότε που ήταν ο πρώην πρόεδρός μας των Οικολόγων Πράσινων, ο Δημήτρης Πολιτόπουλος, πρόεδρος του ΕΟΑΝ, είναι ότι κανονικά τα μπουκάλια των φυτοφαρμάκων κακώς μπαίνουν ως ρεύμα στην ελληνική εταιρεία αξιοποίησης ανακύκλωσης, που έχει τον μπλε κάδο, να το πω. Διότι βέβαια κανονικά λέει η συμφωνία να μπαίνουν εκεί αφού ο αγρότης θα έχει ξεπλύνει 3 φορές. Ποιος όμως μου εγγυάται εμένα ότι το έχει ξεπλύνει 3 φορές και δεν θα πάει αυτό το πλαστικό να ανακυκλωθεί, αν είναι, ξέρω εγώ, PET, μαζί με τα μπουκάλια του νερού και να ξαναγίνει PET. μάμα, συγγνώμη τώρα, αλλά αν ξεπληθεί 3 φορές, αυτό το νερό που θα πάει. Εμένα το νερό με ενδιαφέρει. Όχι το να Υποτίθεται όχι. ανακτήσουμε Υποτίθεται το πλαστικό. βάζουν στο ψεκαστήρα. Όταν Δεν ξέρω. αδειάσει το ρίχνουν στο ψεκαστήρα και ψεκάζουν. Αλλά αν δεν το κάνει, κατά τη γνώμη τη δική μου, τότε έπρεπε να υπάρχει τελείως χωριστό ρεύμα και χωριστός φορέας που μαζεύει αυτές τις συσκευασίες. Πάντως από κάτω μου γράφει ο κύριος Αϊβαλιώτης ότι στη συνάντηση που είχαν η παραγωγή με το ΝΕΟΑΝ, τον Εθνικό Οργανισμό Ανακύκλωσης, το περασμένο Σάββατο, λέει, δεν λύθηκε αυτό το θέμα. Και παρακάτω ο κύριος Κυριακού ρωτάει το ίδιο πράγμα. Ποιος είναι υπεύθυνος, λέει, το απάντησε αυτό, η ΕΑ, αλλά για μένα κακός είναι η ΕΑ. Η ΕΑ μαζεύει αστικά απόβλητα. Είναι ο μπλε κάδος. Χαρτί, γυαλί, πλαστικό. Κανονικά δεν έπρεπε να είναι. Για να δούμε πως έχουμε κάποια άλλη ερώτηση. Πάλι γράφει ο κύριος Πρέζας. Οι επιπτώσεις της υπεράδλησης είναι πολλές και ίσως κάποιες ούτε καν τις έχουμε κατανοήσει. Ρωτάει ο κύριος Βλάχος, αν θες σημείωσέ το. Όταν μιλάμε για οικοσύστημα, εντάσσουμε και τον άνθρωπο μέσα σε αυτό ή εξετάζουμε το ωφελημιστικό, γράφει το οικοσύστημα ωφελημιστικά,
Δηλαδή εμείς είμαστε απ' έξω και το υπόλοιπο οικοσύστημα το κοιτάμε. Και δεύτερη ερώτηση. Όσον αφορά τη μόλυνση από τα υπερβολικά νητρικά και τα άλλα φυτοφάρμακα, νόμιμα ή παράνομα, τα νητρικά είναι λιπάσματα, δεν είναι φυτοφάρμακα, μια διόρθωση, έτσι. Ε, Πόσο χρόνο χρειάζεται να γίνει πλήρης αποκατάσταση των υπογείων υδάτων και του εδάφους γενικότερα? Φαντάζομαι εδώ πέρα στο φίλο μας τον κύριο Βλάχο να εξηγήσουμε ότι κάποια φάρμακα, όπως το DDT, που είναι απαγορευμένο πλέον και δεν κυκλοφορεί, αλλά ακόμα και σήμερα, και νομίζω έχει απαγορευτεί πάνω από 50 χρόνια, 40 χρόνια, ακόμα και σήμερα βρίσκουμε υπολειμματικότητα. Είναι πολύ κακό. Ναι. Ναι, είναι προφανώς να μαζέψω, Είναι έχουμε κι άλλα, ανάλογα με είναι... να τα μαζέψεις τώρα. ε, Εντάξει, ο Κωνσταντίνος Καπαρό, μισό λεπτό, γιατί δεν μπορώ να δω ποιος είναι ο κύριος Καπαρό. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο, να μην λέμε και λάθος ονόματα. Ο κύριος Παπασπυρόπουλος. Ο κύριος Παπασπυρόπουλος αναφέρει εδώ μία παρατήρηση, ο Οργανισμός Διαχείρισης Υδάτων Θεσσαλίας, ναι, ότι είχε ασχοληθεί με αυτό το θέμα που αναφέραμε πριν. ναι. Και ο κύριος Αυτό Κυριακού νομίζω, διευκρινίζει αυτό που πάλι το λέω, το έχω απαντήσει, ότι βάζαν κάτι κάδους στα χωράφια ακριβώς για να τα μαζεύει η ΕΑ. Αυτούς τους κάδους πετάγανε μέσα τις συσκευασίες. Η εντάξει, δικιά μας πρόταση τότε ήταν να μην μπορεί να αγοράσει συσκευασία φυτοφαρμάκου αν δεν επιστρέψεις, να υπάρχει ειδικό κάδος μπροστά στο μαγαζί που πουλάει εφόδια και να επιστρέφεις μια άδεια συσκευασία να πάρει μια καινούρια. Να υπάρχει δηλαδή ένα πέναλτι εκεί πέρα, όπως κάνουμε τις μπουκάλες του υγραερίου, που πληρώνουμε μια εγγύηση στην αρχή, για να είναι σίγουρο ότι θα επιστραφεί και δεν θα χρησιμοποιηθεί αλλού. Ώστε να είμαστε βέβαιοι ότι αυτοί οι κάδοι δεν θα αδειάζουν και θα πηγαίνουν και θα ελέγχεται η υπολειμματικότητά τους. Θα είναι μπροστά δηλαδή, στα μαγαζιά και όχι στα χωράφια. Αυτή ήταν η δική μας πρόταση τότε. Λοιπόν, αυτά είναι προς το παρόν από ερωτήσεις. Σημείωσέ τες στη ροή. Σου δίνω εντάξει, πάλι οκ. το λόγο. Θα τελειώσω, Ναι, κλείσε τον συγγνώμη μόνο, κύκλο. Απλώς σας ναι, έδωσα για να παρακολουθεί ο κόσμος τι συζητάμε. ναι. Κάπου εδώ νομίζω είχαμε μείνει με τα σχέδια διαχείρισης και τι περιλαμβάνουν. Μισό λεπτάκι να κλείσω και το βίντεο μου. Δεν χρειάζεται για να κλείνεις το δικό σου. Μια χαρά είσαι. Ναι, δεν βλέπω γι' αυτό. Δεν βλέπω το... Α, Ναι, οκ. Τα σχέδια διαχείρισης λοιπόν γίνονται σε κάθε, σε κάθε ιδιωτικό διαμέρισμα. Περιλαμβάνουν όλα τα προηγούμενα που είπαμε, τις ζώνες υψηλού κινδύνου κτλ. Εδώ βλέπετε μεθόδους αντιμετώπισης, να μην μπλέξουμε, να πούμε και πράγματα έτσι πιο διασκεδαστικά ίσως. Βλέπετε στα αριστερά σας έναν τρόπο να αποκαταστήσεις ένα ποτάμι με την πλημμυρική του ζώνη, εκεί που μπορεί να εκτονωθεί το νερό. Και δεξιά είναι αυτό το παράδειγμα που λέγαμε με την Πικροδάφνη, το οποίο τότε επί Υπουργείας που είχε γίνει και μια συνάντηση, να πω ότι είχε πει ο Γιάννης στα δημοτικά διαμερίσματα, στους δήμους τέλος πάντων που ήταν μέσα στη λεκάνη απορροής της Πικροδάφνης, να μας πούνε ποια είναι εντός σχεδίου, το οποίο εντός σχεδίου τον Πικροδάφνη τη δείχνει δρόμο. Ποια ήταν εντός σχεδίου και ποια ήταν εκτός σχεδίου. Ποια ήταν αυθαίρετα δηλαδή. Ούτε αυτή την πληροφορία δεν είχαμε για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα καινούριο. Τέλος πάντων, μπορούμε να μιλάμε με τις ώρες. Εδώ βλέπετε αυτό το room to the river, το περίφημο που λένε οι Ολλανδοί ακόμα και για τη Θεσσαλία. Πρέπει να αφήσουμε χώρο στο ποτάμι να μπορεί να εκτονωθεί. Ενώ αριστερά εμείς συνεχίζουμε τα σέρα ζανέτια και τον εγκυβωτισμό κτλ. Θα πρέπει να βάλουμε nature-based solutions, λύσεις δηλαδή, οι οποίες είναι φυσικές και δεν επηρεάζουν
το οικοσύστημα του νερού. Τελευταία νέα πριν από κάποιες μέρες, δεν θυμάμαι τώρα, μπορεί να είναι και ίσως παραπάνω, βγήκε ότι το μεγάλο ρέμα της Ραφίνας δεν μπορεί να γίνει έτσι όπως είναι σχεδιασμένο, γιατί θα πρέπει να εφαρμόσουν λύσεις βασισμένες στη φύση. Αυτό τώρα δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί, αλλά είναι ένα καλό κατ' εμέ σενάριο. Μπορούμε να βασιστούμε πάνω, θα κοπούν οι χρηματοδοτήσεις δηλαδή. Εδώ βλέπετε πώς μπορούμε να προετοιμαστούμε από τις πλημμύρες, δηλαδή το σύστημα της έγκυρης προειδοποίησης. Στην Αγγλία υπάρχει ακόμα και σε κινητά και μηνύματα, ξέρω εγώ κτλ. Εδώ πέρα στα αριστερά θα δείτε ένα πράγμα το οποίο φτιάχνει το ΕΛΚΕΘΕ. Θα σας δείξω πώς, τόσο γρήγορα. Βάζουμε κάποιους σταθμούς σε γέφυρες, σε μέρη, σε ποτάμια. Δεν μετράμε μόνο τη στάθμη και την παροχή, μετράμε και τα φυσικοχημικά χαρακτηριστικά, γιατί προφανώς είμαστε ερευνητικός φορέας, μας ενδιαφέρουν και άλλα πράγματα. Αλλά εδώ πέρα θα δείτε ένα τυπικό που είναι στο Λιθαίο. Μπράβο, ναι, αυτό το παράδειγμα που βλέπετε ότι το έχουμε εγκαταστήσει εκεί και παίρνουμε πού είναι ο Λιθαίος, το τετραγωνάκι, ποιο είναι το water level, ποιο είναι η θερμοκρασία, ποια είναι η αγωγημότητα, διάφορα τα φυσικοχημικά χαρακτηριστικά και βλέπετε από κάτω στα διαγράμματα, το πρώτο διάγραμμα που το έχω κυκλώσει και με κόκκινο, είναι η στάθμη του νερού. Μπορούμε λοιπόν, αν βάλουμε ένα σταθμό στα Ανάντι, όπως εδώ πέρα που είναι η Θεόπετρα, ένα σταθμό στα Κατάντι που μας ενδιαφέρει να μην πλημμυρίσει, να μπορέσουμε στα Ανάντι να δούμε στο πάνω διάγραμμα, στο Λιθαίο, το πικ που είναι στις 12 η ώρα το βράδυ, τώρα δεν θυμάμαι, δεν έχει σημασία, και μετά από 4 ώρες, 14 ώρες, συγγνώμη γιατί είναι 12 από κάτω, 14 ώρες έφτασε το νερό, το πλημμυρικό, στην από κάτω περιοχή. Έχεις λοιπόν 14 ώρες για να ενεργοποιήσεις τους μηχανισμούς άμυνας που έχεις για το φαινόμενο το συγκεκριμένο. Σε άλλες περιπτώσεις όπως και του ποινιού μπορεί να φτάσει, επειδή είναι και μεγάλο το ταξίδι, συγγνώμη, μπορεί να φτάσει μέχρι και 34 ώρες, το έχουμε μετρήσει δηλαδή, εμείς όδευση του πλημμυρικού κύματος. Οπότε έχεις αρκετό καιρό να κάνεις ό,τι προλαβαίνεις να κάνεις σε αυτές τις 34 ώρες. Όλα αυτά τα στοιχεία μπορείτε να τα βρείτε σε αυτό το link, τα στοιχεία σε διάφορα ποτάμια που βλέπετε στο χάρτη που έχουμε εγκαταστήσει τους σταθμούς και παρακολουθούμε. Τώρα, οι πλημμύρες είναι φυσικά φαινόμενα. Δεν μπορούμε να αποφευθούν. Okay. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε όλες τις επιπτώσεις τους. Αν δώσουμε ζωτικό χώρο στα ποτάμια, πρέπει να δώσουμε τον χώρο που τους αναλογούν. Θα μιλήσουμε παρακάτω για την οριοθέτηση των υδατορρευμάτων, λίγο, μεγάλο αγκάθι. Πρέπει να έχουμε αξιόπιστα βέβαια συστήματα παρακολούθησης και έγκυρης προειδοποίησης, να εκπαιδεύσουμε τους πολίτες τοπικά να ξέρουν τι να κάνουν άμα σπάσει το φράγμα, αν ανέβει το νερό εκεί, να ξέρει ο καθένας τι να κάνει. Εδώ θα σας πω, έχει πλάκα λίγο αυτό, γιατί μέσα στα σχέδια των πλημμυρών υπάρχει και η εκτίμηση ανύψωσης της στάθμης της θάλασσας. Και μια επικινδυνότητα γι' αυτό το λόγο, είτε λόγω τσουνάμι, είτε λόγω διαφόρων άλλων αστρονομικής, βαλήριας, ξέρω εγώ κτλ. Φτιάχτηκε και ένας χάρτης το 2014, εντάξει. Το θέμα είναι το εξής, ότι τι κάνει η πολιτική. Έχουν λοιπόν και αυτό το μικρό κίνδυνο, ας πούμε, για τη θάλασσα. Τι κάνουν λοιπόν οι σύγχρονοι πολιτικοί? Τα θέτουν και ψηφίζουν, είναι παλιό η διαφάνεια, το σχέδιο νόμου όρια αξιοποίηση δημόσιας περιουσίας για τις παραθαλάσσιες περιοχές και άλλες διατάξεις, όπου βλέπετε δεξιά ότι το ελάχιστο όριο δόμησης από τη γραμμή του Αιγιαλού, το έχω πάρει από τη ΒΒΕΦ, γιατί είναι έτσι αρκετά ενδεικτικό και αστείο για μένα, είναι, ενώ η Δανία και η Ιταλία έχουν 300 μέτρα από τον Αιγιαλό δόμηση, εμείς φτάσαμε στο κύμα. Εκεί να τρώμε το ψαράκι μας και να περνάμε ωραία το καλοκαίρι. Αυτά τα είπαμε πριν για την πολιτική στις πλημμύρες. Βέβαια το αφήσαμε λιγάκι εκεί. Θέλω να πω λίγο για την ασφάλιση της κατοικίας που βγήκε επίσης τώρα, ας πούμε, μετά την πλημμύρα, που πριμοδοτεί το αν εσύ έχεις ασφαλίσει την κατοικία σου και για πλημμύρα. Αυτό για μένα είναι ένα κλασικό παράδειγμα το πώς η πολιτεία δίνει την ευθύνη στους πολίτες αντί να σχεδιάσει και να προβλέψει και να φτιάξει τα έργα που χρειάζεται η χώρα. Λέει, ασφαλίστηκε, δεν ασφαλίστηκες, δεν φταίω εγώ, δεν ασφαλίστηκες εσύ. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, το αφήνω και αυτό. Η οριοθέτηση που είπα προηγουμένως των υδατορρευμάτων πρέπει να γίνει τουλάχιστον στις περιοχές που το σχέδιο πλημμυρών
τις δείχνει επικίνδυνες για πλημμύρα. Πρέπει να γίνουν εκεί οριοθετήσεις. Οριοθέτηση τι είναι? Είναι, για όσους δεν ξέρουν, έχεις ένα υδατόρεμα, λες αν βρέξει σε μια περίοδο βροχής 50 χρόνων, 100 χρόνων, πόσο θα πλημμυρίσει από αυτό? Αυτή είναι η γραμμή της λεκάνης που θα πλημμυρίσει. Αυτήν την γραμμή που θα πλημμυρίσει ούτως ή άλλως, αυτό λέει η επιστήμη, μέσα σε αυτήν την γραμμή και προς το ποτάμι δεν πρέπει να φτιάχνουμε κατασκευές, έργα, ελικοδρόμια, νοσοκομεία, χώρους βιολογικούς καθαρισμούς κτλ. Τουλάχιστον γίνει προς όφελός μας, νομίζω, όλους, και πολύ λογικό. Ναι, ένα άλλο που θα μπορούσε να γίνει, ας πούμε, και για τη Θεσσαλία ήταν ο σχεδιασμός της χρήσης γης. Τι φυτεύεις, πού, και φράγματα, ούτως ώστε να υπάρχει περιοχή. Δηλαδή, έσπασε ένα φράγμα, το πρώτο φράγμα. Θα έπρεπε να υπάρχει και δεύτερο φράγμα, που όμως μελετημένο κάπως για να μπορέσει να αντέξει μια γραμμή, μια πλημμύρα, ίσως όχι τύπου Ντάνιελ και Ιαννού, ας πούμε, αλλά μια πλημμύρα, και να πρέπει να είναι εκεί μέσα σε αυτή την περιοχή μόνο τις καλλιέργειες για να αποζημιωθούν αυτοί και να γλιτώσουν μεγάλοι. Δεν ξέρω, είναι μεγάλο το θέμα, τεράστιο. Ιδέες υπάρχουν πολλές, αλλά καλό είναι να ανοίγει και να συζητιέται. Τώρα με τα μικρά υδατορρέματα, ο νόμος, ένας νόμος τέλος πάντων του 2014, ο οποίος με ενοχλούσε γενικά, γιατί είχε στο πρώτο του, στην αρχή του, στην εισαγωγή του, είχε την εξαίρεση κάποιων μικρών υδατορρεμάτων, το οποίο, εντάξει, έχει γίνει για άλλους λόγους, τώρα να μην μπλέξουμε με αυτά καλύτερα, από ό,τι ξέρω εγώ, ας πούμε. Προφανώς, όπως και οι περισσότερες εδώ που τα λέμε νομοθεσίες στην Ελλάδα, γίνονται για να εξασφαλιστούν κάποια προνόμια. Έτσι το βλέπω εγώ τουλάχιστον. Και είναι ένα ερώτημα αν θα έπρεπε να υπάρχει εξαίρεση με τα μικρά υδατορρέματα που δεν πρέπει να οριοθετηθούν, άρα θα μπορούν να γίνουν εκεί ακόμα και χώροι υγειονομικής ταφής. Στη Θεσσαλία το είδαμε αυτό, αυτή τη διαφάνεια. Να κλείσω και μετά να γίνει μια κουβέντα. Ένα πράγμα το οποίο πάλι η πολιτική και πώς εφαρμόζεται αυτή από το σημερινό καθεστώς, από τη σημερινή, από την κυβέρνηση της Δημοκρατίας, αν θέλετε, ας πούμε, δεν το κρύβω ότι αυτό εννοώ, είναι ο τρόπος με τον οποίο διαχειρίζεται το νερό. Τι έκανε η ειδική γραμματεία υδάτων, από εκεί που ήταν ειδική γραμματεία, ήταν γραμματεία, υποβαθμίστηκε σε διεύθυνση. Τι δείχνει αυτό, πόσο σημασία δίνει στα νερά σου, που δεν ήταν καν αρμόδια για το αρδευτικό νερό η ειδική γραμματεία, έτσι. Και μετονομάζεται και μπαίνει στη ρυθμιστική αρχή ενέργειας. Και τώρα εγώ θέλω να πω κάτι. Έλεγε ο Πρωθυπουργός ότι όχι, δεν είναι θέμα ιδιωτικοποίησης και εγώ κτλ. Και το πιστεύω. Okay, εντάξει, δεν είναι θέμα ιδιωτικοποίησης, αφού το λες, δεν είναι θέμα ιδιωτικοποίησης. Αν υπάρξει ένα conflict, δηλαδή ένα στο ΕΒ με τη ΔΕΗ, ποιος θα αποφασίσει? Το ΕΒ για το αρδευτικό του νερό και με τις γεωτρήσεις που έχει, το αντιλιοστάσιο που έχει, και θα πάει το θέμα στη ρυθμιστική αρχή ενέργειας, αποβλήτων και υδάτων και θα αποφασίσει ο πρόεδρος της ΡΑΕ, τέλος πάντων αυτού του οργανισμού, που θα είναι, εντάξει, μην κοροϊδευόμαστε, θα είναι σίγουρα από την ενέργεια. Οπότε για μένα, το προβλέπω, μπορεί να κάνω και λάθος, μακάρι. Έγινε και το σαμποτάζ για το πώς φαίνονται οι πιέσεις, τέλος πάντων, μάλλον δεν ξέρω αν είναι και σωστό, γιατί διάβασα ότι ήταν ένα και κατασκευαστικό σφάλμα, αλλά δεν ξέρω τι να πιστέψω. Δεν είναι η πρώτη φορά, είναι η τέταρτη φορά που γίνεται δολοφθορά. Οπότε υπάρχει προφανώς ένα conflict, το οποίο θα αρχίσει να εντείνεται και να πολλαπλασιάζεται τα επόμενα χρόνια και θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Η κυρία Δρακουλέσκου τότε στη διαπραγμάτευση, ναι, ήθελε να φύγει, να φτιαχτεί ανεξάρτητη αρχή. Δηλαδή αυτό που έγινε ουσιαστικά επί κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη τώρα, που έγινε η ρυθμιστική αρχή, μπήκε το νερό στη ρυθμιστική αρχή ενέργειας. Αυτό ήθελε, και αυτό και μόνο μου λέει κάτι. Ακόμα τότε που θέλαμε την ανεξαρτησία της Ειδικής Γραμματείας, τέλος πάντων είχαν και οι ΜΚΟ δεν θέλανε ανεξάρτητη ειδική γραμματεία, να γινόταν ρυθμιστική αρχή δηλαδή, το οποίο, εντάξει, δεν ήταν τότε στις προτεραιότητες μας, τέλος πάντων το κουβεντιάζουμε. Γενικά πρέπει να υπάρχει μια ολιστική πολιτική για τα ύδατα,
προφανώς τα περιβαλλοντικά, πολιτιστικά και κοινωνικά θέματα, και εδώ είναι και ίσως και ένα μέρος της απάντησης στον φίλο που είπε για το οικοσύστημα και τον άνθρωπο. Πρέπει να λαμβάνονται όλα μέσα στο σύστημα, μια ολιστική πολιτική. Η δημιουργία του εθνικού δικτύου μετρήσεων, αυτό που έχουμε και εμείς ένα ΑΛΚΕΘΕ, αλλά έχουν και άλλοι διάφορα δίκτυα, θα πρέπει να ενσωματωθεί σε μία υπηρεσία η οποία να ξέρει και τη ζήτηση εκτός από την προσφορά των υδάτων. Να εξορθολογήσουμε την αγροτική παραγωγή, τα χρήση νερού στην αγροτική παραγωγή είναι γνωστά. Τα αφήνω. Το τελευταίο είναι η μείωση των ωρών των περιβαλλοντικών μαθημάτων στη δημόσια εκπαίδευση, που έγινε πριν από κάνα 2-3 χρόνια, δεν θυμάμαι τώρα πίσω. Το οποίο για μένα προσωπικά πολύ με στεναχώρησε, γιατί δεν είναι μόνο τα επιστημονικά, οι μελέτες που κάνουμε για τη χρηματοδοτήσεις, τα έργα μας κτλ., αλλά κυρίως είναι πώς φτιάχνουμε αυτή την κοινωνία για να μπορέσει να ανταπεξέλθει σε αυτό το δύσκολο κομμάτι της προστασίας, γενικά από διάφορα θέματα. Αυτά είχα να πω. Γενικά μπορούμε να ανοίξουμε τη συζήτηση. Όποιος θέλει. Ναι, ευχαριστούμε καταρχάς για το μέχρι τώρα για την ολοκληρωμένη ενημέρωση. Νομίζω ήταν πάρα πολύ χρήσιμη. Θα αναφέρω κάποια σχόλια του κυρίου Παπασπυρόπουλου. Καταρχάς μια πρόσκληση από τον Φραντζέσκο Καλιβρούση. 21 Μαρτίου υπάρχει η μερίδα «Η συμβολή των δασικών οικοσυστημάτων στην αντιπλημμυρική προστασία» στη Λάρισα. Και έχει από κάτω, μας έχει γράψει, όλοι μπορεί να το δείτε αυτό, στο Questions and Answers, ένα link από το δασαρχείο. Όποιος λοιπόν ενδιαφέρεται, ας κρατήσει το link. Μια και μας λέει ο κ. Καλιγουρούσης, θα σας πω ότι το επόμενο σεμινάριό μας θα έχουμε την τιμή, είναι 1η Απριλίου, οι επόμενες 2 Δευτέρες συναργίες, είναι 1η Απριλίου, να έχουμε μαζί μας τον Γενικό Γραμματέα της Ακαδημίας Αθηνών, τον καθηγητή τον Χρήστο τον Ζερεφό, να μας μιλήσει για την κλιματική αλλαγή και τις επιπτώσεις στην καθημερινότητά μας. Και πραγματικά είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που μας έκανε ο καθηγητής αυτή την τιμή, στη μικρή μας αυτή κοινότητα, να έρθει και να μας μιλήσει, γιατί ξέρετε ότι ένας άνθρωπος παγκοσμίου εμβέλειας, ο ακαδημαϊκός ο κύριος καθηγητής Χρήστος Ζερεφός, που το πρόγραμμά του είναι ειλικρινά πάρα πολύ φορτωμένο και τον ευχαριστούμε θερμά. Κρατήστε το στα σημειωματάριά σας. Είναι η συνάντηση του κυρίου Καλιβρούς που μας λέει εδώ πέρα για την αντιπλημμυρική, για τα δασικά οικοσυστήματα, αλλά έχουμε 1η Απριλίου το Πράσινο Σχολείο. Εμείς διοργανώνουμε το επόμενο Πράσινο Σχολείο Δευτέρα. Έχουμε μαζί μας τον καθηγητή κύριο Χρήστο Ζερεφό. Ο κ. Παπασπυρόπουλος από κάτω μας γράφει ότι το ΙΠΕΝ έχει δημιουργήσει σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης για τις διασυνοριακές λεκάνες, αυτό μάλιστα το θυμάμαι, του Εύρου και του Αξιού, με πόρους από το Ιντερεγ. Είναι μια πράγματι, το θυμάμαι, γιατί εκεί είχαμε και προβλήματα, βέβαια, ειδικά με τη Βουλγαρία, γιατί όποτε τους βόλευε κλείνανε και όποτε τους βόλευε ανοίγανε για τα δικά τους αραβδευτικά, και πολλές πλημμύρες οφειλόντουσαν σε αυτούς. Δεν ήταν πολύ συνεργάσιμοι τότε οι Βούλγαροι. Δεν ξέρω τι έχει γίνει τώρα, έχει βελτιωθεί η κατάσταση. Ίσως ο κ. Παπασπυρόπουλος έχει να μας πει κάτι. Λοιπόν, επίσης μας γράφει ο κ. Παπασπυρόπουλος ότι υπήρξε μια μελέτη του Μετσοβίου Πολυτεχνείου που όρισε τα μικρά υδατορρέματα. Τώρα εδώ το όρισε, δεν ξέρω σε ποια περιοχή, για όλη την Ελλάδα. Μακάρι. Και λέει μάλιστα κάτω, η Ελλάδα δεν διαθέτει εθνικό φορέα την υδρολογία και τα υδρολογικά δεδομένα. Πάλι ένα σχόλιο του κ. Παπασπυρόπουλου. Κράτα τα, Γιώργο, να τα απαντήσεις, είναι όλα στο πεδίο σου. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Μας γράφει ο κύριος Πέτρος Βλάχος. Ρωτάει ο κύριος Αϊβαλιώτης, είναι απλό να το απαντήσω, αν η πρότασή μας έλεγε η πρώτη φιάλη που αγοράζεις από μια συσκευασία να έχει μέσα την εγγύηση για να την επιστρέψεις και να την πετάξεις στο κατάστημα. Ναι, αυτό εννοούσαμε, όπως έχει η πρώτη φιάλη κρεαρίου. Κάπως έτσι το φανταζόμαστε το σύστημα. Δεν μπορέσαμε να το βάλουμε σε διαβούλευση, οπότε αυτά, ξέρεις, εμείς τότε είχαμε την οτροπία, όλα αυτά τα συζητάμε με τους παραγωγούς,
και τα νομοθετούμε μαζί με τους παραγωγούς, ώστε να είναι κάτι λειτουργικό. Μια ιδέα είχαμε διατυπώσει, επειδή ο φορέας που το έχει αναλάβει η ΕΑ, ενώ η ίδια δεν ήθελε να μαζεύει αυτά τα μπουκάλια, από την άλλη μεριά δεν τα άφηνε κιόλας να φτιαχτεί χωριστό σύστημα συλλογής, δεν προχώρησε το σύστημα και η ιδέα έμεινε στα χαρτιά. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Βλάχο. Παραπονιέται και αυτός ότι τα μπουκάλια από τα φυτοφάρμακα είναι σκορπισμένα στον κάμπο του Άργους μετά από τους ψεκασμούς στους πορτοκαλαιώνες και αλλού. Δυστυχώς επισημαίνει, συμφωνώ απολύτως μαζί του, νομίζω Γιώργο θα συμφωνήσει και εσύ το είπες στο τέλος, ότι λείπει η γνώση της επικινδυνότητας. Έχω δει αγρότη, ο οποίος γελώντας έγλυφα το χέρι του για να μου δείξει πόσο ασφαλές, δεν παθαίνεις τίποτα, είναι αυτό το φυτοφάρμακο. Και φue Είναι αυτό. Μη φοβόσαστε. Και έκανε έτσι. Εντάξει. Ναι, πρέπει Τι να να πω. αλλάξουμε λίγο νοοτροπία και εντάξει, Η πλέον ηρωνία είναι έχουμε ότι το παιδί πληροφορία. αυτού του ανθρώπου, δεν θέλω τώρα να πω όνομα κτλ. Δεν μας ακούει αυτή τη στιγμή. Είναι ένας μεγάλης ηλικίας άνθρωπος. Είχε πάθει στα 15 καρκίνο των όρχεων. Ευτυχώς ιάθηκε και έχει κάνει και οικογένεια και παιδιά. Μια χαρά πήγε το παλικάρι. Αλλά ο ίδιος ισχυριζόταν ότι δεν παθαίνουμε τίποτα με αυτά τα πράγματα. Μπορεί να είναι σύμπτωση, βέβαια, ξέρετε. Ναι, Τέλος πάντων. εντάξει. Λοιπόν, άστε. Λοιπόν, Μπορώ Γιώργο, να πω, αυτά προς το παρόν έχω ναι, μπροστά μου. Άρα ο λόγος σε σένα. εντάξει, θα πω 5 πράγματα ό,τι πρόλαβα να σημειώσω. Για την κορώνια, συγγνώμη, δεν μπορώ να πω κάτι. Θα πρέπει να ψάξω. Μπορώ να το κάνω και να έχουμε μια κουβέντα μέσω mail ή και σε επόμενο σεμινάριο με τα χαράς. Απλά πρέπει να τα δω λίγο για να μπορέσω. Τώρα δεν τα έχω στο μυαλό μου. Η υπεράντληση είναι προφανώς τεράστιο πρόβλημα, δεν το συζητάω. Το αντιμετωπίσαμε κιόλας όταν προσπαθούσαμε να βρούμε πόσες γεωτρήσεις και τι αντλούν στην Ελλάδα. Το οποίο ήταν ένα έργο τεράστιο. Σχεδόν του παρακαλάγαμε, βγάζαμε υπουργικέ αποφάσει, παρακαλάμε του αγρότε να έρθουν να δηλώσουν τη γεώτρησή του και μάλιστα δεν ξέραμε και τι είναι και παράνομε και δεν ξέραμε καν πόσε θα φανούν στο σύστημα. Το οποίο δεν ερχόταν αυτή η πληροφορία ποτέ, γιατί κάθε υπηρεσία ύδατος στα διαμερίσματα τα υδατικά ήταν πάντα υποστελεχωμένο. Το τμήμα, έχω ακούσει ότι ήταν στην Πελοπόννησο ένας άνθρωπος και υπήρχαν 10.000 αιτήσει για άδεια χρήσης νερού, επικαιροποίηση της υπάρχουσας ή καινούργια και θα έπρεπε να τα κρίνει ο ίδιος άνθρωπος που δεχόταν τον γραφειοκρατικό φόρτο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν μπορεί να λειτουργήσει το κράτος όταν το εξευτελίζεις έτσι, και δεν μπορείς να έχεις καμία πληροφορία. Και όλα είναι μελέτες μέσω μοντέλων και ψυχανεμισμάτων διαφόρων ανθρώπων. Θα έπρεπε να έχουμε αυτή την πρωτογενή πληροφορία. Είναι τόσο απλό πράγμα για να υπάρχει σαν κράτος, πιστεύω, που θα έπρεπε να δίνεται. Αυτό σημαίνει ότι προφανώς είχαν και υπεραντλήσεις, προφανώς υπήρχαν τα προβλήματα με τη ΔΕΗ που φέσωνε με το αγροτικό ρεύμα και όλα αυτά τα πράγματα. Προφανώς μπαίνει ο υδροφόρος, ο θαλάσσιος υδροφόρος μέσα και γίνεται η φαλμύρνηση και μετά το νερό δεν είναι καλό, είναι σκληρό για να ποτίσεις, και εκεί έρχεται μια τεράστια καταστροφή. Εν πάση περιπτώσει, είναι τεράστιο το θέμα της υπεράντλησης. Για το οικοσύστημα και άνθρωπος, εμείς πρεσβεύουμε την ολιστική προσέγγιση, αυτό που λέει και η οδηγία πλαίσιο, που περιέχει μέσα και τον άνθρωπο στο σύστημα και πρέπει να μελετηθεί και αυτός. Δηλαδή, ζούμε μέσα σε αυτό το σύστημα που θέλουμε να προστατεύσουμε. Τώρα, προφανώς, μέχρι τώρα δεν γινόταν καν, δεν το συζητάω, ήταν μόνο για τον άνθρωπο. Δεν υπήρχε κάποια διαφορετική προσέγγιση στο θέμα. Η αποκατάσταση υδάτων, κάτι γράφω, δεν το αναγνωρίζω. Τέλος πάντων, το εθνικό δίκτυο με την πληροφορία αυτή προφανώς δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Έχει κάποια πληροφορία το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης για τις έγκυες βελτιώσεις. Οι διάφορες διάφοροι ΟΕΒ, ξέρω εγώ, έχουν κάποια πληροφορία. Οι ΔΕΙΑ έχουν άλλη πληροφορία. Οι υπηρεσίες υδάτων έχουν άλλη πληροφορία και πάει λέγοντας. Γιώργο, θα σε διακόψω. Αυτά τα αρτικόλεξα μπορεί να τα ξέρουν οι φίλοι μας. Οι Γενικοί Οργανισμοί Εγγύων Βελτιώσεων, ΟΕΒ, είναι δημόσιοι οργανισμοί που συντονίζουν τους τοπικούς οργανισμούς εγγύων βελτιώσεων,
που είναι αναγκαστικοί συνεταιρισμοί αγροτών. Ναι. Το ΕΒ είναι από το νόμο, όταν λέμε αναγκαστική, είναι υποχρεωμένοι όλοι οι αγρότες να είναι σε ένα τέτοιο συνεταιρισμό. Είναι εκείνο το όργανο των αγροτών που συντονίζει τις έγκυες βελτιώσεις. Δηλαδή από πού τραβάμε νερό. Το παίρνουμε από το κανάλι, το παίρνουμε από το ποτάμι, το παίρνουμε από τη γη, από κάτω με Ναι, ναι, δικτύες. είναι ένας μεγαλύτερος νερουλάς, ας πούμε, για τη Η μεγαλύτερη... ΓΟΕΒ, η ΓΟΕΒ είναι οι οργανισμοί της πολιτείας που συντονίζουν τους το ΕΒ. Οι Ναι, Γενικοί Οργανισμοί Αγγείων Βελτιώσεων. Το λέω σαν ναι, διευκρίνηση. ναι, ναι, ναι. Ναι. Συνέχισε. Ε, ναι, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτό με την αποκατάσταση δεν το βγάζω, δυστυχώς την έγραψα. Ναι, οπότε... Θα το ψάξω να το ξαναβρω. Αν με βοηθήσει κάποιος, μισό λεπτό. Αποκατάσταση. Δεν βλέπω καμία ερώτηση για αποκατάσταση. Θα μας βοηθήσει κάποιος από τους συμμετέχοντες, αν κάτι δεν καλύφθηκε, να μας το ξαναγράψει από κάτω. Γιατί δεν βλέπω κάτι για αποκατάσταση. Η παρατηρήση του κυρίου Παπασπυρόπουλου. Για πες μας, Γιώργο, για τις παρατηρήσεις αυτές. Όντως το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο έχει κάνει για τα μικρά ελαττωρεύματα σχετική μελέτη καταγραφής τους. Ορίστε, δεν το ξέρω, ή μπας περιπτώσει δεν το θυμάμαι αυτή τη στιγμή, οπότε δεν νομίζω ότι θα έχει κάνει καταγραφή. Μακάρι δηλαδή να Το υπάρχει ένα τέτοιο τιτάνιο έργο. εργαλείο. Ίσως Αυτό να είναι θα κάποιο νέο. καταγράψουμε τις λεκάνες από τα μικρά υδατορρέματα σήμερα. Δηλαδή Ναι, μακάρι είναι. αυτή τη στιγμή, εγώ θυμάμαι ακόμα και για μονάδες ξενοδοχειακές, ζητούσαν το όριο, μας ερχόντουσαν αιτήσεις με τοπογραφικά και ήταν γυμνοί. Δεν είχαμε ούτε εμείς εργαλεία. Έπρεπε Ναι, δηλαδή κατά περίπτωση πήγαινε η ναι. υπηρεσία και Ναι, ναι, έτσι, μα είναι. έλεγε πού είναι το όριο. Ναι, είναι. Είναι δηλαδή αντίστοιχα με τους Συνεργασία. δασικούς χάρτες, που δεν είχαμε δασικούς χάρτες, και όποιος ήθελε πήγαινε και έπαιρνε μια βεβαίωση για το δασικό χαρακτήρα του δικού του αγροτεμαχίου. Δεν υπήρχε δηλαδή γενικά Ναι, δασικός χάρτης. Να μπει μέσα όπως μπαίνεις τώρα στο διαδίκτυο, παπ, χτυπάς το στίγμα και σου λέει τι είναι αυτή, είναι η δέλτα, α, δέλτα. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. ναι, ναι. Αν κάνει Εδώ τέτοιο πράγμα κάνανε το Πολυτεχνείο, το περιμένουμε να μας κάνει μια διευκρίνηση ο κ. Παπασπυρόπουλος. Για να φοβερό το πράγμα ξανά που στο κάνανε. chat, μήπως ε, Να πω μέχρι να το βρεις ότι τέλος πάντων, το τρομερό πράγμα που γινόταν ήταν αυτό το περίφημο που ισχύει και τώρα. Προσωρινή οριοθέτηση υδατορρέματος, το οποίο ναι, ας πούμε, όποιος θέλει, επειδή ξεκινάει, δεν κάνουμε τώρα όλη την οριοθέτηση του ποταμού, επειδή εσύ θες να φτιάξει ένα σπίτι, ας πούμε, και το έφτιαχνε το σπίτι, ακόμα και αν η μάντρα του ήταν μέσα στο ρέμα, ας πούμε, και λέγε: εγώ θα κάνω αντιπλημμυρικό να πούμε. μπράβο, τη Αυτός και βρήκα την ήταν όλα. ερώτηση Και ήταν που όλα δεν την καλά. απάντησες, Γιώργο. Είναι Ναι. η ερώτηση του κυρίου Βλάχου που λέει πόσο χρόνο χρειάζεται κυρίως από Ναι. τα Ναι, μπράβο, ναι. φυτοφάρμακα η μόλυνση. Αυτή Ναι, είναι η μία ερώτηση. Μας ρωτάει η κυρία Καράπα, θα το πατήσω κατευθείαν εγώ, αν μπορεί να χρησιμοποιηθεί αφαλάτωση για να ενισχύσουμε τα υδατικά οικοσυστήματα. Είναι πανάκριβο αυτό αυτή τη στιγμή. ναι. Υπάρχουν, είναι ενεργειακά, ακόμα και για ίδρυυση, που είναι το 1 χιλιοστόν τα νερά της ίδρυυσης, είναι πολύ ακριβό σύστημα η αφαλάτωση, ακόμα και για ίδρυυση. Πόσο μάλλον Πάντως, η ούτε ανάρτηση. ούτε καν γίνεται γιατί ουσιαστικά βγάζεις από το νερό όλα του τα στοιχεία. Αυτές Επειδή εγώ έχω ζήσει σε καράβι που κάναμε αφαλάτωση, αντίστροφη όσμωση, συμπληρώναμε. Βάζεις κάτι μέσα. Υπήρχαν Ναι, κάτι καλά, δεν μπουκελάκια. γίνεται, αυτό δεν γίνεται για τα υπόγεια Ω, οικοσυστήματα. Τα οι υπόγεια νερά. ποσότητες ήταν απλώς για μια μονάδα αφαλάτωσης, όπως κάνουμε τώρα για ένα χωριό, Σε για νησιά, μια ναι, υπάρχουν ξενοδοχειακή ακόμα. μονάδα, για ένα μικρό νησί. Και είναι πάντα για ίδρυυση. Ναι, Ποτέ δεν είναι για άρδευση. Τα ναι. μεγέθη είναι πολύ ακριβά. Για απάντησέ μας λοιπόν για τις Ε, επιπτώσεις. την αποκατάσταση, αν μπορεί να επιτευχθεί η αποκατάσταση, εντάξει, ναι, ναι, θα πω. Το θέμα είναι πότε. Δηλαδή, αν τα νητρικά μείνουν, οι υπόγειοι υδροφόροι που πίνουμε, το νερό που τραβάμε, μπορεί να έχει πέσει πριν από 40 χρόνια.
και εμείς όταν ρίχνουμε σε αυτό το νερό, εντάξει, είναι λίγο, θα το έλεγα ιεροσυλία, αλλά εν πάση περιπτώσει υπάρχουν φυσικές μέθοδοι, αν θέλετε, φυσικές διεργασίες απονητροποίησης που χρειάζονται κάποιες ειδικές συνθήκες, αλλά δεν είναι κάτι που μπορούμε να το κάνουμε τεχνητά. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι θα πάμε να καθαρίσουμε τον υπόγειο υδροφόρο της Θεσσαλίας. Εμπλουτισμός γίνεται ουσιαστικά και αραίωση. Αυτό είναι το που μπορείς να κάνεις. Να εμπλουτίσεις τον υπόγειο υδροφόρο, πράγμα το οποίο στη Θεσσαλία δυστυχώς έγινε. Δεν ξέρω δυστυχώς, δηλαδή τις επιπτώσεις θα τις δούμε, γιατί μετράει το ΕΑΓΜΕ τα υπόγεια νερά της Θεσσαλίας, αλλά μέσα στις πλημμύρες είχαμε μέσα πετρέλαια από καυστήρες πετρελαίου, λάδια μηχανών, ό,τι θέλεις. Με το βιολογικό καθαρισμό, ό,τι θέλεις. Δεν ξέρω τι έχει πέσει μέσα στο υπόγειο υδροφόρο. Μπορεί να φτιάξει η ποσότητα του υπόγειου υδροφόρου της Θεσσαλίας και να είναι τόσο χάλια το νερό που μπορείς να μην μπορείς να το αρδεύσεις. Οπότε δεν έχει κανένα νόημα. Η λύση δεν θα βρεθεί δηλαδή από τον καθαρισμό. Κατάντι της λίμνης Κερκίνης, στο νομό Σερών, είχαμε πάει εκδρομή με την οικογένεια και πήγε το παιδάκι, γιατί έτρεχε από ένα κεφαλόβρυσο, έβγαινε νεράκι συνέχεια μπροστά εκεί που σταματήσαμε για να φάμε, και πήγε το παιδάκι να πλύνει τα μούτρα του και όρμηξε ο ταβερνιάρης και του λέει: όχι, μην βάλεις μην ακουμπείς αυτό το νερό, είναι μολυσμένο. Ναι, δεν μας είπε από ότι είναι μολυσμένο, προφανώς τους είχαν πει να μην το χρησιμοποιούν. Αυτές οι μολύνσεις δεν ξέρουμε πόσα χρόνια πραγματικά είναι. Δεν νομίζω ότι καταρχάς υπάρχει τρόπος να μετρηθεί αυτό. Αλλά πες μας, Γιώργο, το καλό παράδειγμα με τον Ασοπό, την περιοχή που η Ελβάλ είχε κάνει αυτή την τρομερή ρύπανση και τελικά έγινε, νομίζω, έχουμε αυτή τη στιγμή καλά νέα από την περιοχή, από αυτά που είχαμε κρίνει τότε εμείς. Μπορεί να μας πει κουβέντες? Ισχύει, έχω μάθει δηλαδή από προσωπική επαφή, γιατί δεν το έχω βρει πουθενά και στο διαδίκτυο, για να πω την αλήθεια. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, υπήρχε ένα τεράστιο πρόβλημα για χρόνια με το εξασθενές χρώμιο. Με το εξασθενές χρώμιο στην περιοχή της Βιωτίας. Υπήρχαν κάποιες ενέργειες, τέλος πάντων, της διοίκησης, όπου προσπαθήσαμε να βρούμε από πού προέρχεται αυτή η ρύπανση. Τέλος πάντων, το καλό ήταν ότι κανένας δεν μπόρεσε τέλος πάντων, να αποδείξει την προέλευση με νομικούς όρους, θα το πω έτσι. Οπότε ουσιαστικά αυτό που κάναμε είναι φτιάξαμε ένα πλάνο για τον καθαρισμό του μέρους από το εξασθενές χρώμιο. Του νομίζω εξοδικαστικά το χρεώθηκε η εταιρεία. Συμβιβάστηκε και το χρεώθηκε, έτσι, αν δεν κάνω λάθος. Δεν θυμάμαι αν συμβιβάστηκε ή αν το πρότεινε η ίδια. Νομίζω ότι ήταν δικιά της. Με αυτό λέω εξοδικαστικά ήταν ο συμβασμός. Γιατί υπήρχε και ένας κίνδυνος να φάνε πρόστιμο. Με την έννοια... Δεν μπορώ να τον πω συμβιβασμό. Δεν μπορώ να τον πω συμβιβασμό. Όχι, δεν ήταν συμβασμός με νομικούς όρους. Όχι. Άτυπος ήταν. Η ίδια το προτείνει. Που σίγουρα μπορούμε να πούμε είναι ότι τέλος πάντων έκανε ένα πρόγραμμα με το Πολυτεχνείο Κρήτης, ξέρω κιόλας, ας πούμε, τον υπεύθυνο καθηγητή, και μια μέθοδο για να βάλουν εν πάση περιπτώσει κάποια ποτάσια μελέτη. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι χημικά. Κάποια αναγωγικά θα βάλανε για να κατεβάσουν το εξασθενές, να το κάνουν εξασθενές. Μια μέθοδο η οποία τελικά καθάρισε πάρα πολύ, σε πολύ μεγάλο βαθμό, σε βαθμό να μην απασχολεί πια σαν πρόβλημα, νομίζω. Βέβαια υπάρχουν στο βιωτικό Κηφισό και άλλες ουσίες προτεραιότητες, οποίες επιβαρύνουν. Αυτοί μετράνε το σημείο εκείνο. Μετράνε το χώμα εκεί στο συγκεκριμένο κόπεδο, εκεί σε συγκεκριμένη περιοχή, αλλά μετράνε και στο ποτάμι και στα υπόγεια. Μετράνε κατάντι δηλαδή. Αν ναι, αυτή η ρύπανση έχει μετακινηθεί με τη ροή των αν ξεπλένεται το μέρος στο ποτάμι. Αυτό είναι. Ακριβώς. Ναι. Νομίζω ότι για να απαντήσουμε στον κύριο Βλάχο, κάθε περίπτωση δυστυχώς, γιατί είναι και θέμα ποσότητας νερού και ρυθμού ροής, για να πούμε ότι ξεπλένεται μια ρύπανση, νομίζω κάθε περίπτωση είναι τελείως χωριστή. Δεν νομίζω μπορούμε να βγάλουμε αυτή μια γενική απάντηση. Ναι, δεν υπάρχει. Μια ρύπανση μπορεί να κρατήσει 5 χρόνια ή 50 χρόνια.
Τα ποτάμια Εγώ γενικά είναι είχαμε πιο μια εύκολα. αρκετά γρήγορη αποκατάσταση. Εγώ δεν την περίμενα τόσο γρήγορη. Ναι, στα ποτάμια είναι γενικά πιο εύκολο, γιατί ουσιαστικά είναι αραίωση από τους τόνους του νερού που έρχονται. Στον υπόγειο όμως είναι πολύ δύσκολη η αναπλήρωση. Οπότε εκεί τα θέματα είναι λίγο πιο σοβαρά, πιο μόνιμα. Αυτό. Κάτι, γιατί νομίζω έχουμε μία άλλη. Ο κύριος Φραζέσος Καλυβρούσης, ο ταμείας μας, επειδή ακριβώς μας έκανε τα σχόλια, διευκρινίζει ότι ήταν αναπληρωτής συντονιστής και μέλος της σύνθεσης του Χαρτοφυλακίου Περιβάλλοντος και Ενέργειας των Οικολόγων Πράσινων και γι' αυτό ασχολείται με αυτά τα θέματα εξειδικευμένα. Και Μμ. είναι και αρχιτέκτο μηχανικός ουσάδας βέβαια, οπότε Δουλεύει. έχει ασχοληθεί με το ΤΕΕ. Γι' αυτό μας έκανε και τις παρατηρήσεις με το ΤΕΕ. Ναι. Ε, δεν βλέπω να έχουμε αυτή τη στιγμή κάποιο άλλο σχόλιο από κάτω. Ε, επειδή τώρα είναι η ώρα που γυρίζει, που πρέπει να κάνετε τις απορίες σας, όσοι έχετε κάποια απορία. Εντάξει, είναι και αρκετή ώρα, θα έχει Το ξέρω, κουραστεί. είμαστε και Πολλή κουρασμένοι γιατί πληροφορία και έχουμε... είναι τεράστιο το θέμα. Σκέψου ότι δεν έπιαζα θαλάσσια στρατηγική, δεν πιάσα άλλα νερά. Όχι, Ας όχι, πούμε, το όχι. επόμενο είναι τεράστια. Όχι, μην πάμε. Λίγα-λίγα. Λίγα-λίγα, γιατί έχουν γίνει και παράπονα στα προηγούμενα σεμινάρια, διδασκόμαστε, ότι τόσα πολλά που λέμε, ο κόσμος δεν προλαβαίνει να τα αφομοιώσει. Ναι, ναι, ισχύει. Γενικά, όπως όταν κάνουμε, γιατί γι' αυτό το λέμε πράσινο σχολείο, όταν πας και κάνεις ένα μάθημα, δεν θα τα πεις όλα σε ένα 2ωρο. Θα γίνει και άλλο σεμινάριο, θα γίνει και άλλο σεμινάριο. Εμείς θα το κάνουμε θεσμό αυτό το πράσινο σχολείο, ώστε κάποιες γνώσεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και είναι κεκτημένες να διαχέονται και να τις αντιλαμβάνεται ο κόσμος. Ε, θα ήθελα να επιμείνω λίγο στο θέμα το γιατί οι δήμαρχοι δεν κάνουν αυτά τα έργα δασικής πολιτικής. Δυστυχώς το είπα και πριν. Δεν το έχουμε καταλάβει ότι έχει χαθεί από το 60% της χώρας μας ο πληθυσμός. Είναι περιοχές σχεδόν έρημες με αμεληταίο ΑΕΠ. Να καταλάβετε, χώρα με μισή δασοκάλυψη από την Ελλάδα, η Λιθουανία, έχει 2% του ΑΕΠ από δασοπονία. Και μάλιστα χωρίς να έχει τα δικά μας τα περίφημα, την ελληνική καρδιά, την ελληνική οξέα, την αηφορική δηλαδή ξυλία για ακριβά έπιπλα. Είναι δηλαδή δασοπονία 90% για θερμική χρήση, για καυσόξυλα, για βιομάζα. Δεν είναι δηλαδή ακριβά δάση. Εμείς λοιπόν έχουμε κάτω από 0,1% από τη δασοπονία. Όταν λοιπόν μια ολόκληρη περιοχή δεν έχει ανθρώπους και δεν έχει οικονομική δραστηριότητα, το να πάει ένας δήμαρχος ή ένας βουλευτής να πιέσει για να πέσουν εκεί χρήματα και πόροι είναι σχεδόν παράλογο. Δεν θα το κάνει γιατί έχει αντίστοιχη πίεση τους πόρους του να τους διαθέσει σε σημεία του Δήμου που έχει δημότες που θα το ξαναψηφίσουν. Δυστυχώς αυτό είναι μια πραγματικότητα. Όταν λοιπόν πας σε βουλευτές όλων των κομμάτων λέω ή σε δημάρχους και τους λες ότι εκεί πέρα πρέπει να γίνει μια παρέμβαση, σοβαρή παρέμβαση, και αυτός αυτά τα χρήματα πρέπει να τα κάνει κάτι άλλο, μου λέγανε συγγνώμη, αν κάνω αυτά που μου λες, δεν μπορώ να φτιάξω τους αγροτικούς δρόμους, τους δασικούς, για να πηγαίνουν οι μελισσοκόμοι και κτηνοτρόφιτα ζώα τους. Έχει πέσει ο δρόμος από τις βροχές και πρέπει κάθε χρόνο να κάνω ένα έργο. Αν ρίξω τα λεφτά αλλού, δεν θα τα ρίξω εκεί. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα δηλαδή για να κατηγορήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, γιατί όταν μια περιοχή δεν παράγει ΑΕΠ και ο άλλος ή δεν έχει ανθρώπους, είναι έρημα τα χωριά, τα παραδασόβια, πώς θα πάει ο άλλος να ρίξει εκεί χρήματα? Γιατί να το κάνει? Καθαρά πολιτικά να το δούμε. Και δεν ξέρει και να το κάνει. Γιατί όπως είπαμε, οι περισσότεροι αυτούς τους ανθρώπους εκλέγονται ακόμα και σε αγροτικές περιοχές. Αν δείτε ποιοι βουλευτές εκλέγονται στην Τολακαρνανία που ήμουν εκεί υποψήφιος, εγώ πήρα ψήφους στα χωριά και βγήκα προτελευταίος.
Γιατί όλα τα χωριά μαζί δεν μαζεύουν 2.000 κατοίκους, 3 από τους 100 τόσους που είχε η Αιτωλοκαρνανία. Άρα και όλοι να σε ψηφίσουν, θα πάρεις 5.000 σταυρούς, 6.000 σταυρούς θα πάρεις. Για να βγεις να σε ψηφίσει το Αγρίνιο, το Μεσολόγγι, είναι άφπακτος. Εκεί είναι η ψήφη. Άρα λοιπόν οι άνθρωποι που εκλέγονται, αν τους δείτε όλους στο προφίλ τους, είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν καμία απολύτως σχέση με τους αγροτικούς πληθυσμούς ή με τους ψαράδες, που όλη η λιμνοθάλασσα Μεσολογγίου, που είναι από τις σημαντικότερες στην Ευρώπη, είναι ζήτημα να είναι 500 ψυχές. Ναι, Με ναι. αυτή την έννοια λέω ότι αυτό είναι ένας φαύλος κύκλος. Η εγκατάλειψη έχει φέρει έλλειψη ανθρώπων, η έλλειψη ανθρώπων έχει φέρει έλλειψη γνώσης και δυστυχώς καταλήγουμε συνέχεια στον ίδιο παρονομαστή. Όταν μιλάς για αυτά τα θέματα σε συναντέρφους πολιτικούς, να είναι σαν να τους μιλάς για ακροατική μηχανική. Σε κοιτάνε, κάποια στιγμή έχουν χάσει τη συζήτηση, έλεγες τη λέξη το ΕΒ, που είναι αυτονόητη για όσα ασχολιόμαστε λιγάκι με την αγροτική παραγωγή. Μπορεί εδώ στη φίλη μας να μην την ξέραν. Τι είναι το ΕΒ? Αυτός ο τοπικός οργανισμός, τι είναι, τι κάνει, τι έχει, πώς δουλεύει, έχει αντιλιοστάσια, πληρώνει ΔΕΗ, δεν την πληρώνει, χρωστάνε όλοι, δεν έχουν λεφτά. Ναι, που δίνεις και τις χρηματοδοτήσεις. Θα μπορούσαν να δοθούν φωτοβολταϊκά σε δίκτυα διανομής Δεν του τα νερού για δώσανε, τα αγροτικά. δώσανε στους μεγάλους παραγωγούς και στις μεγάλες ΒΑΠΕ, Εκεί σε είναι αυτές τις λοιπόν απαράδεκτες η κατασκευές πολιτική. πάνω στα βουνά μας. Δεν τις δώσανε για αυτοπαραγωγή ρεύματος. Εκεί είναι η πολιτική και εκεί στεκόμαστε εμείς με το καλό των πολλών, ας πούμε, θα έλεγα. Είναι τόσο απλό, παρά των λίγων που παίρνουν όλα τις χρηματοδοτήσεις και μετά μας έχουν και μας ταλαιπωρούν. Έτσι είναι η κατάσταση. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον Γιώργο, να Εγώ ευχαριστήσουμε και τον ευχαριστώ. κύριο Καλιβρούς και τον κύριο Παπασπυρόπουλο και τον κύριο Πρέζα, τους ανθρώπους που συμμετείχαν στην κουβέντα με παρατηρήσεις, τον κύριο Βλάχο με τις ωραίες ερωτήσεις. Δεν ξεχνάω κανένα αυτή τη στιγμή. Την ωραία ερώτηση. Να πω μια ερώτηση. Αυτό που είπε η κυρία Καράπα για την αφαλάτωση. Σε μεγάλες κλίμακες, το είχα διερευνήσει για περιοχές όπως είναι τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, η Σαουδική Αραβία. Εκεί όμως έχουν πάρα πολύ τρομακτική ηλιοφάνεια στην έρημο και απεριόριστη έκταση που θα μπορούσε όχι με αντίστροφη όσμωση αλλά με άλλα συστήματα να φτιάξουν νερό με την ενέργεια του ήλιου σε πολύ μεγάλη κλίμακα, το οποίο αυτά τα στέγαστρα θα ήταν ουσιαστικά, θα προστατεύανε και τα φυτά που θα φυτέψεις από τον ήλιο, γιατί αυτοί φτιάχνουν θερμοκήπια αντίστροφα. Αντί να είναι το θερμοκήπιο να μαζεύει το φως του ήλιου, είναι σαν στέγαστρα για να περιορίζεται η ακτινοβολία για να μην καίγονται τα φυτά. Για να αρχίσεις να ξανααναστρέψεις το φαινόμενο της ερημοποίησης και να έχεις από κάτω φυτά και να φυτέψεις ανθεκτικά σε αυτές τις συνθήκες. Μεγάλη συζήτηση. Βλέπω και ένα τελευταίο μήνυμα. Μισό λεπτό γιατί μου ήρθε είναι ευχαριστίες. Έτσι, είναι ευχαριστίες. Ναι, όχι, εγώ ευχαριστώ. Για τον Αϊβαλιώτη. Ήταν σημαντικό και για μένα να τα πω. Είναι ωραίο να Ο τα Γιώργος ο λες. Κυριακού μας έχει στείλει ένα μήνυμα ότι στην Ευρώπη έχει ήδη ξεκινήσει πρόγραμμα αφαίρεσης φραγμάτων. Ναι, και μπράβο και ξέχασα να το αναφέρω. Μπράβο. Για Μάλιστα έχει σχολιάστε βγει το. και ένα νούμερο, νομίζω 25.000 χιλιόμετρα πρέπει να αναβαθμιστούν, να το πω έτσι, άλλα να ξεθαυτούν, άλλα να σπάσουμε κάποια φράγμα για να υπάρχει ελεύθερη ροή. Τώρα δεν ξέρω πώς θα ενσωματωθεί αυτό στην ελληνική πραγματικότητα, όμως, γιατί είναι μια ευρωπαϊκή οδηγία που, εντάξει, Στην κρατά μικρό ελληνική, εκείνο που καλάθι. θα μπορούσαμε να επιβάλλουμε στη ΔΕΗ, γιατί η ΔΕΗ είναι η ιδιοκτήτης αυτών των φραγμάτων, είναι να ανοίξει τους υδατοφράχτες, να τους συντηρήσει, ώστε να φύγουν οι φερτές ύλες από κάτω. Είναι καλό και για τις λίμνες τους. Γιατί Είναι, αυτές τις ναι, φερτές, ακριβώς, η τις λίμνες εν χωρητικότητα. τέλει, τις ρηχαίνουν. Όλο αυτό το Ναι. υλικό που μαζεύεται, Ισχύει, μειώνει την μακάρι να επιστότητα φτάσουμε του μέχρι νερού. εκεί.
Μακάρι να φτάσουμε μέχρι εκεί και να επιβάλλουμε τέτοια μέτρα σε κάποιους που έχουν φράγματα, εν πάση περιπτώσει. Ναι, αλλά βέβαια τα φράγματα που λέμε τώρα είναι μικρά φράγματα ανάσχεσης, δεν είναι. Είναι να αποκτήσει το ποτάμι τον χώρο που του αρμόζει, γιατί είναι και πλευρικά ακόμα. Δηλαδή, αν το έχεις εγκυβωτισμένο και βγάλεις, ας πούμε, τα πλαϊνά, τους πλοϊνούς τείχους, ας πούμε, που το περιορίζουν, λογίζεται ως αναβάθμιση του ποταμού. Οπότε, εντάξει, θα είναι πολλαπλά τα ωφέλη. Μακάρι να ξεκινήσει να γίνει. Πρέπει να γίνει μια αρχή. Εδώ μας λέει ο κύριος Αβαλιώτης ότι στο νομό Θεσσαλονίκης, στα χωριά του Λαγκαδά συγκεκριμένα, δεν μπορούν να πιούν το νερό από τα νητρικά. Η νητρορύπανση δηλαδή έχει φτάσει στις βρύσες. Σαν Μα και αυτό το που ναι, το είπε είπαμε. και ο κάμπος ο Σερών έχει αυτό το πρόβλημα. Αυτό που είπα πριν από την Κερκίνη, που φώναξε ο ταβερνιάρης στο παιδάκι, μην βάλεις τα χεράκια σου μέσα. Είναι απολιπάσματα κυρίως, δεν είναι από φυτοφάρμακα, είναι κυρίως απολιπάσματα αυτή η ρύπανση. Ναι, ναι, Ε, είναι μεγάλο πρόβλημα. Βλέπω από τον κύριο Βλάχο μια πολύ ενδιαφέρουσα, μια ελπίδα αναστροφής ερημοποίησης είναι η χλωρή ρύπανση μεγάλων εκτάσεων. Ε, Μήπως αναφέρομαι στο χωστάκι, μπορούμε να ανοίξουμε το μικρό του κύριου Βλάχου να μας πει μια κουβέντα τι είναι η χλωρή ρύπανση. Εγώ ξέρω αναστροφή με ζώα, με κτηνοτροφία. Η Έχει χλωρά πολύ μεγάλη λίπανση επιτυχία. Τι είναι η χλωρή όμως λίπανση? Είναι αυτό με τα ζώα που είναι που βάζουμε στην αρχή φυτεύουμε κάποια τριφύλια. ψυχανθή, Ναι, βάζουμε κάποια υπεραντεκτικά ψυχανθή και όταν βάζουμε ακριβώς. μέσα τα ζώα να βοσκήσουν, έχουμε θετικό ισοζύγιο αζότου και αρχίζει και υπάρχει χλωρίδα από κάτω και αλλάζει το μικροκλίμα. Αυτό έχει εφαρμοστεί στην υποσαχάρη Αφρική με μεγάλη επιτυχία. Όχι, Ε, μικροκλίμα για τα νητρικά είναι. μπορούμε να ανοίξουμε λίγο το μικρόφωνο του κύριου Βλάχου για αυτή τη διευκρίνηση. Τι εννοεί χλωρή λίπανση? Εννοεί αυτό που λέω κι εγώ, χλωρή ρύπανση. Είναι τα ζώα? Ναι, με ακούτε? Ναι, ναι, σας ακούμε, σας ακούμε Ναι, εδώ. γεια σας. Δεν είναι χλωρή ρύπανση, είναι λίπανση. Λίπανση. Λίπανση Λίπανση. λέω. Εγώ το Λίπανση, παλάβω, ναι, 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 λίπανση ναι, λέω. ναι, λίπανση. Λίπανση. Με αυτό τα ζώα Είναι, λιπαίνουν, αυτό λέω. είναι η συνεχόμενη σπορά ψυχανθών, δηλαδή μία-δύο φορές το χρόνο για κάμποσα χρόνια να σπέρνει ο άνθρωπος, να σπέρνουν οι αγρότες δηλαδή, ερημοποιημένες περιοχές με διάφορα είδη ψυχανθών και άλλων σπόρων γενικότερα. Μπορεί ζώα ή με ζώα? Γιατί εγώ το ξέρω με ζώα. Αυτό ακριβώς Ναι, το ξέρω. ναι, αυτό δεν μας πειράζει. Αυτό έχει... Βάζουν τα ζώα και βοσκάνε Ναι, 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 αυτά ναι, τα ψυχανθή, ναι, ναι, ναι. που μερικά είναι Κοιτάξτε, και ενδυμικά ελληνικά μάλιστα. Ναι, αυτό έχει ήδη ξεκινήσει στην Αμερική. Έχει ξεκινήσει. Το έχουν ονομάσει αναγεννητική γεωργία. ναι, Και, αντιγεννητική ναι, είναι σαφέστατα, βέβαια είναι ναι, ναι, αναγεννητική. ναι, ναι. Και ήδη και εδώ είναι πάρα πολλά νέα παιδιά που τέλος πάντων έχουν ασπαστεί, ας πούμε, την βιολογική και αναγεννητική γεωργία, που καλλιεργούν και αναζωογονούν διάφορα εδάφη. Ήδη έχουν γίνει και διάφορες σπορές σε καμένα δάση κτλ. Υπάρχουν ομάδες δηλαδή που δουλεύουν σε αυτή την κατεύθυνση. Μακάρι Ε, να μπορούσε αυτό που είπατε για την υποσαχάρια περιοχή. Ναι, Έχει έχει πολύ γίνει εδώ μεγάλη και πάρα επιτυχία πολύ. Ναι, εκεί. ναι, Έχει ναι. πολύ Και μεγάλη μάλιστα, επιτυχία. και μάλιστα χρησιμοποιούν και αεροπλάνα σε διάφορες περιοχές που επεξεργάζονται τους σπόρους, τους φτιάχνουν με σβόλους, ειδικούς σβόλους και σπέρνουν διάφορες Ίσως κύριε περιοχές. Βλάχο να καλέσουμε, γιατί αυτό στην Ελλάδα το έχει μελετήσει πολύ καλά ο καθηγητής ο κύριος Χατζηγεωργίου του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Ε, Ναι, μπορείτε να καλέσετε και τον κύριο Μανίκη, λοιπόν, το τον κύριο έχουν Μανίκη, τον κάνει με Παναγιώτη μεγάλη Μανίκη. επιτυχία οι γείτονές μας οι Σαρδίνοι, στη Σαρδινία. ε, Ναι. Κατέβασαν πάρα πολύ το κόστος. Η Σαρδινία είναι ένα νησί όπως είναι εκεί. Είχαν πρόβλημα μεταφοράς όπως η Κρήτη. Είχαν πρόβλημα μεταφοράς ζωοτροφής. Κάναν αυτό το πρόγραμμα πάνω στα πρανή τους, γιατί έχουν πάρα πολύ απότομα πρανή, Μμμ. και είχε τεράστια επιτυχία με αποτέλεσμα να έχουν εξαιρετική αυτοπαραγωγή ζωοτροφής, και γι' αυτό δεν είναι τυχαίο ότι όταν εμείς, ακριβώς εξαιτίας ζωοτροφής, που είναι το 70% του κόστους, το πρόβιο γάλα το πουλάγαμε οριακά
90 λεπτά και ο αγρότης λέει κάτω από 90 λεπτά τότε την εποχή μου έσφαζε το ζώο. Τώρα είναι, τα νούμερα πολύ μεγαλύτερα τώρα, μην ξεχάσετε τα τώρα. Έχουν Ναι, πάει. ναι. Αλλά τότε, όταν το 16, το 17 ήταν γύρω στα 90 λεπτά το γάλα, ερχόταν το σαρδινιακό γάλα τσιφ στον Πειραιά, δηλαδή μαζί με τα μεταφορικά από τη Σαρδινία, με 52 λεπτά. Ναι, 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 κατάλαβα. Πρόβιο. Ακριβώς ότι είχαν σχεδόν μηδενίσει χάρη σε αυτό το σύστημα, χάρη σε αυτά τα ψυχανθή, είχαν μηδενίσει το κόστος ζωοτροφής. Πάνω Ναι, στο ναι, ναι. σπίτι. Όταν είχαν δοκιμάσει στις ίδιες περιοχές να φυτέψουν στάρια, είχαν αποτύχει κτρά. Δεν βγαίνανε. Με Ναι, αυτόν ναι, τον τρόπο, με κτηνοτροφία δηλαδή, ψυχανθή και ζώα μέσα, ναι. απογειώθηκε. Ναι, νομίζω υπάρχουν κάποια κτήματα και εδώ στην Αττική που μπορούμε να τα επισκεφτούμε κιόλας κάποια στιγμή που χρησιμοποιούν αυτόν τον τρόπο τώρα τα τελευταία χρόνια, 10 χρόνια, που πραγματικά δηλαδή αναζωογονείται όλο το έδαφος. Ωραιότατο. Ε, Άρα κρατάμε ε, ε, επαφή. Αυτή είναι μια πολύ ναι, ναι, ωραία βεβαίως, κουβέντα. Θα βεβαίως. την κάνουμε όμως μαζί, γιατί έχουμε πάρα πολύ στενή επαφή με τον Κτηνοτροφικό Σύλλογο Αττικής, που είναι πάρα πολύ ζεστή σε τέτοια θέματα. Ωραία, ωραία. Εντάξει. Να το κάνουμε όλοι μαζί, να κάνουμε ένα ωραίο webinar με αυτά τα θέματα. Ναι. Δεν ξέρω αν Ωραία. φαίνεται και στην οθόνη που έχω το slide που δείχνει τις δεσμεύσεις των αγροτών για την ιτρορύπανση, που μία από τις δεσμεύσεις που πρέπει να τηρούν για να πάρουν τη χρηματοδότηση είναι η χλωραλίπανση σε 20% των ερωτευόμενων εκτάσεων τους. Α, Οπότε ναι, το βλέπουμε. Ναι, ναι, το βλέπουμε τη διαφάνεια. υπάρχει μια προσπάθεια, τέλος πάντων, ένα καλό μέτρο, ας πούμε, το οποίο πόσο θα το κάνουν όμως και αν είναι εθελοντικό, καληνύχτα. Όχι, η Είναι Σαρδίνη το δύσκολο. κάνει εθελοντικά. Εμείς γάλα 52 λεπτά δεν μπορούμε να πουλήσουμε. Ναι, Δεν μπορούσαμε τότε. Τώρα δεν συζητάμε. Τώρα πρέπει και εκεί να έχουν ακριβήνει τιμές, γιατί άλλαξε η ενέργεια, άλλαξαν άλλα ζητήματα. ναι, ναι. Αλλά δεν είναι συγκρίσιμο. Αλλά την εποχή που Με ακούτε λίγο. Με ακούτε εμείς που λίγο. ήμασταν Ναι, οριακοί με ναι, σε ακούμε. 0,90, αυτοί Με, πουλάγανε 0,52 στον Πειραιά. με ακούτε λίγο. Ναι, ναι. Ναι, επειδή έχω φίλους, είμαι από τη Θεσσαλία, κατάγομαι από τη Θεσσαλία και έχω φίλους κτηνοτρόφους. Σας λέω το εξής, ότι η μπάλα το τριφύλι πριν 2 χρόνια είχε περίπου 4 με 6 ευρώ και τώρα κάνει 12 ευρώ, 11 με 12 ευρώ. Καληνύχτα. Ναι. Καταλάβατε? Θα απογειωθεί. Ναι. Ναι. Πόσο να το πουλήσει το γάλα. Αν και πολλοί τα έχουν παρατήσει, δηλαδή νέα παιδιά που ήξερα Βέβαια. εγώ και στα χωριά, λέτε τώρα ότι δεν υπάρχουν, στα χωριά δεν υπάρχει κόσμος. Στο δικό μου το χωριό σας λέω ότι υπάρχει ένα άτομο αυτή τη στιγμή. Ένα άτομο. Και είναι ο αδερφός μου και το βλέπει ιδεολογικά το θέμα και λέει εγώ εδώ μεγάλωσα, εδώ γεννήθηκα, εδώ θα πεθάνω. Πέρα στο Και δεν κουράγιο. φεύγει. Ναι, σας λέω. Τέλος πάντων, καλό βράδυ, καλή κουβέντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, ευχαριστούμε. Καληνύχτα, ευχαριστούμε όλες και όλους. Ελπίζω να μην ξέχασα κανέναν που συνεισφέρατε στην κουβέντα με τις ωραίες ερωτήσεις σας και τις παρατηρήσεις και τις πληροφορίες. Ραντεβού στο σεμινάριο που μας είπε για τη δασική πολιτική ο Φραζέσκος στις 21 και αντίστοιχο ραντεβού 1 Απριλίου θα είμαστε με τον καθηγητή τον Ζερεφό. Καλή αντάμωση. Ευχαριστούμε.